μιλάει κάποιος για να μην καταλάβει ότι έχει Ναι, ώστε ξεκινήσει. να μην καταλάβει κανείς πως ξεκινάει. Ναι, και πατάω start record και έχει ξεκινήσει ήδη. Θα ξεκινήσω κάπως. Καλημέρα, αγαπητοί μου. Κάτι τέτοιο, αλλά εδώ. Καλημέρα. Πώς ακούγομαι εκεί? Ωραία. Κάνε μια δοκιμή. Κάνε ήδη μια δοκιμή. Έχω ξεκινήσει. Α, είμαστε ήδη. Ναι, σου λέω, το κάνω πάντα. Το πατάω τυχαία να μην το περιμένει. Ωραία, κάτσε. Τι να πω. Αυτό θα το κόψουμε αν είναι. Ωραία. Μέχρι τώρα. Όχι, είναι επίτηδες. Ωραία. Δεν έχει κόψιμο. Έχεις ακούσει ποτέ το podcast είναι άλλο μόνο. Έχω ακούσει το πρώτο. Α, το πρώτο είναι γάμισε τα άστα. Το πρώτο δεν Το μου πρώτο είναι αρέσει. χειρότερο. Ναι, το πρώτο είναι το χειρότερο. Πες βότκα. Όχι. Καλημέρα αγαπητοί μας τηλεθεατές. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο του πώς να εκπαιδεύσετε τον δράκο σας. Σήμερα θα σας μάθω πώς να του κάνετε κολονοσκόπηση. Αρχικά παίρνετε ένα μπουκάλι λιπαντικό, το τοποθετείτε ακριβώς κάτω από την κολοτρυπίδα του δράκου σας και το ανοίγετε. Αμόλα καλούμπα. Αφού το ανοίξετε, χύνετε λίγο λιπαντικό στα χέρια σας και έπειτα διωγγώνετε με τη δύναμη των χεριών σας τη κολοτρυπίδα του δράκου σας. Ακριβώς έτσι. Αφού το κάνετε αυτό, φτύνετε μέσα μια χλέπα. Αν ακουστεί ένας περίεργος ήχος από το στόμα του δράκου, κάπως έτσι, σημαίνει ότι το άρεσε. Σε περίπτωση που γίνει αυτό, το πυροβολάτε. Πώς να κάνεις ευθανασία το δράκο σου? Γαμώ το στόμα, όχι ρε φίλε. Και μ' άρεσε ο φαφούτης. Ναι, όχι. Και μου θυμίζει το σκυλί μου, μαλάκα. Λοιπόν, Ωραία, το βάζουμε στη μέση! Βάζουμε στη μέση. Θες να κάνεις ASMR? Να το κάνουμε. Τον έχω όλο το podcast. Κρίσε ASMR. Κρίσε ASMR. Θέλω να ευχαριστήσω Την Άννα Φράγκου. τους φίλους μου. Jim Boogies. Το ζει. Το σκυλί μου κλαίει ρε μαλάκα που ξέρω. Κλαίει όντως. Ωραία, και τώρα που κάναμε το ευχάριστο θερμό ξεκίνημα. Γεια σας guys, πίσω Δρανία Podcast. Πίσω Δρανία podcast εδώ πέρα! Έχουμε επιτέλους έναν guest από κοντά. και πρώτος αποκλειστικά. guest. Δεν είσαι πρώτος, Από αλλά. κοντά. Αλλά Ούτε από την πλευρά τη ούτε δικιά από του. κοντά. Απλά είσαι από τους λίγους που έχει έρθει μόνος του. Νομίζω ότι. Πότε είχαμε τελευταία φορά guest, ήταν με το Χρήστο Με και τον τον αδερφό μου, Παναγιώτη. Ναι, ήταν δύο άτομα και ήταν τέτοιο. Και επίσης δεν ήταν ακριβώς κάποιο πλάνο τι θα πούνε. Δεν Απλά ήξεραν. ήταν τυχαίο. Εσύ είχες πολύ καιρό θες να μιλήσεις για ταινίες, τελείως και όλα αυτά. Οπότε σε θέλαμε αρκετά Ωραία. χαίρομαι. Αλλά θα μιλήσουμε για ταινίες. Βασικά, παρουσίασε τα χαρτιά σου. Ωραία. Αν Ξεκινάμε. θέλεις και ένα αστείο για τον εαυτό σου. Κάθε podcast Κάτι έχουμε- τον εαυτό μου. Όχι, ένα αστείο με τον εαυτό σου. Κάθε φορά έχουμε κάτι διαφορετικό. Ναι. Εγώ μου Δεν το καπώσει έχω σκεφτεί καπρέ. αυτό, Έλλη. Είναι τελείως άφη τώρα τι σου έρθει, δεν είναι. Ο μόνος κανονισμός είναι δεν μπορείς να πεις τη λέξη απονή. Αλλά όλα τα άλλα είναι. Ποιο είναι το Nick? Ναι. Αυτή Ναι. είναι η λέξη. Αυτή τη λέξη δεν πρέπει να την πεις. Δεν πειράζει, δεν κατεβάζει το YouTube απλά. Κανείς δεν ξέρει ότι είσαι λευκός. Ναι. Δεν είμαι λευκός. Ναι, δεν είναι ρε. Ναι, δεν είναι σωστά. Απλά. Κοίτα τα γέλια μου. Μάλιστα. Λοιπόν. Ωραία, ξεκινάμε. ξεκινάει Λοιπόν, είμαι ο Καπόης ο Καπρρ. Μου κλέβει το. Ωραία, ωραία. Είμαι ο ξεπεταχτής. Μου κάπου είσαι ο καπρρ. Και εγώ είμαι ο μασχαλολήφτης. Ωραία. Ναι ρε φίλε, ναι ρε φίλε. Λοιπόν, Θα πετύχει το podcast, 20 χρόνια μετά θα βγει αυτό το κλιπάκι απ' έξω που είναι αυτός ο φίλος που πει τη λέξη απονή, ποιος είναι. δεν ξέρουμε, έχουμε κόψει. Τον έχουμε χάσει. Δεν έχουμε χάσει. Δεν Το το χάσαμε ξέρω. στο κινητιστικό. Δεν το ξέρω το Θανάση. Ο Θανάσης Όχι ρε, Νικήτα δεν το λέγανε ρε μαλάκα. Νομίζω. Τζερόμ, νομίζω. Κάπως έτσι. Δεν ξέρω πού πήγε ο Θανάσης. Α, ναι, λοιπόν, με τι ξεκινάμε. Λοιπόν, ξεκινάμε από το Star Wars. Ωραία. Ποιος στο Συμβούλιο των Jedi τον είχε μεγαλύτερο? Κοίτα, το μεγαλύτερο κεφάλι το είχε ο Κιάντι Μούντι. Οπότε Ναι. μάλλον. Περίμενε. Ναι, ρε μπρο, αλλά
Ναι, για πες. Υπήρχε ένας συγκεκριμένος Jedi, ένας Master, ο οποίος είχε ένα τεράστιο λαιμό. Ναι, αλλά είχε Ένα λαιμό, λεοπάρδο. έχει κεφάλι. Αυτή σαν τους Καμινόανς. Ναι, Περίπου. ναι. Υπήρχε καμινόαν Που ήταν Jedi. και στο, Ναι, ρε. στο Star Wars 2, αν θυμάσαι, όταν ο Α, Obi-Wan μισό πάει. ρε, ο Κόλμαν Τρέμπορ που Αυτός. Αυτός που τον πυροβόλησε ο Τζάνγκο Φετ. Ναι, Α, εσύ ο δεινόσαυρος. Ναι, ο δεινόσαυρος. ναι. Αυτός θα μπορούσε. Το ξέρουμε. Ή, ας πω κάτι, ποιος άλλος στο συμβούλιο ήτανε. Ήταν ο Κιάτ Mace Windu είναι μαύρος. είναι Ο Mace μαύρος, Windu είναι οπότε μαύρος. αυτομάτως έχει 10 πόντους παραπάνω από τους Obi-Wan. Ο Obi-Wan εντάξει, πιστεύω ότι ρε φίλε, ξέρεις τι, αυτός δεν είχε τόσο μεγάλο. Jack of Σίγουρα all γάμανε trades είναι καλά. ο Obi-Wan. Oh. Είναι, έχει ένα μέτρο. Ο Άννακιν πιστεύω δεν είχε μικρό. Ναι, και εγώ πιστεύω. ότι Είχε είχε και άμμο μεγάλο. μέσα. Ναι, μπρο, γάμισε. Αυτός ήταν εξεραμένος, ρε. Είχε πάθει αφυδάτωση ο Πούτσος. Καλά τώρα να Γι' αυτό δεν του αρέσει άμμος μαλάκα. Καλά τώρα μαλάκα δεν είναι. Τώρα έχει καθετήρα μαλάκα. Τώρα δεν έχει μπορώ. ειδονητήρα. Τώρα έχει κολοστομία γι' Του αυτός. το έκοψε τελώς ο Obi-Wan μετά. Δεν μαλάκα στα ταράκι ρε. Λοιπόν, Κάθε κάτι να καθορίσει. ο Γιόντα. Hear me out. Το φωτόσπαθό του ρε. Ναι, το φωτόσπαθό. Κοίτα, ο Γιόντα ρε φίλε είναι κοντός, αλλά το φωτόσπαθό του είναι σχεδόν κανονικό μέγεθος. Πιστεύετε ότι οι Jedi τον αρμέγουν με την δύναμη? Όχι Μπορεί, όλοι. εγώ δεν πιστεύω. Δεν νομίζω ότι τον πάνε πάνω κάτω. Νομίζω αυτοί που είναι πιο force sensitive θα το κάνουν. Ξέρω εγώ, ο Luke θα το κάνει. Πες. Ο Luke, μαλάκα, Ο ο Luke Luke. σίγουρα. Και Yoda, Ο Luke ρε σίγουρα. φίλε στην απομόνωση εκεί πέρα Στην εφηβεία, μαλάκα. Όχι Ναι, στην στο εφηβεία. νησί, ρε, στο Στο νησί, νησί, στην πω, απομόνωση πω. μαλάκα εκεί πέρα. Τον είχε κάνει Έπαιρνε για να γάλα, παίξει. έβαζε στο χέρι. Ναι, μαλάκα. Λοιπόν, ποιοι άλλοι στο. Α, ο Kit Fisto πρέπει να έχει μεγάλο αυτός. Σαν τα πλοκάμια του λες ένα πράγμα. Ω, Ναι. μαλάκα. Μπορεί. Τώρα που Γιατί, είπες δεν αυτό, ξέρω. υπήρχε μια τύπισσα στο. Πείτε μου, δεν το θυμάμαι μόνο εγώ. Στο Στο τρίτο Clone Star Wars, το prequel, που ήταν μια τύπισσα μπλε που είχε αυτά. Α, η Είχε Shakti. κάτι βυζάρες για κάποιο πούστιλο. Α, όχι, Μόνο ρε, εγώ το η θυμάμαι. Alice Secure, ρε. Με το μπλε φωτόσπαθο. Ναι, Α, όμως είναι ναι. στις Τη χορεύτριες. σκοτώνουν να απευθύχει δύο θέλοντα screen time, αλλά είναι από τα λίγα πράγματα που Έχει Έχει παραπάνω screen time Στο στο Clone Wars Clone έχει Wars. πολύ screen time. Όχι και πολύ, αλλά στις πρώτες σεζόν. Πρώτη έχει. σεζόν είναι σχεδόν συνέχεια. Ο General Grievous λέτε να είχε 4 και να τα έκανε assemble πάνω στον μπούτσο. Ήταν ένα και σπάγε. Ναι, γάμισε το αυτό. ναι, Αν μαλάκα. αν έσπαγε όμως μέσα στο μουνί. Too bad. Οκ, αυτό. Ω, Δεν μαλάκα. νομίζω να το νοιάζει. Δεν ξέρουμε βέβαια τη βιολογία του καθενός. Η αλήθεια είναι δεν νομίζω ότι ο General Grievous ποτέ θα γάμα με συνένεση. Δεν Οπότε δεν νομίζω ότι θα νοιάζει. γάμα. Ναι, γάμισε το. Δεν νομίζω ότι θα γάμα γενικά ο Αφού, General Grievous. αφού είχε μείνει Τα ουσιαστικά οι κουφάρια, πνεύμονές το του Jedi. και τα μάτια του. Ναι, Και για λοιπόν απλά που ήταν cyber. νομίζω είναι να γαμίσει. Δεν θα το κάνει με συνένεση για να το νοιάζει. Θα Δεν πάθουν. ξέρω αν θα νιώθε καν κάτι. Ναι, Ναι, πλάκα. δεν θα το κάνει για να πονέσει οι άλλοι μόνο. Είχε. Ή ο άλλο. Είχε, Ή το σκυλί του είχε γείτονα. νευρικό σύστημα. Η κατσίκα του γείτονα. Είχε νευρικό σύστημα μόνο και μόνο για τον πυροβολή σε Obi-Wan και να πονέσει. Ναι, Μόνο αυτή δεν το- Κοίτα, όμως όταν τον πυροβόλησε σε αυτά, σε ό,τι είχε όντως απομείνει. από το Ναι, τέλος. αυτό ακριβώ Η λέω. βενζίνη τον πυροβόλησε στο σηκώ του. Στο deposit μαλάκα. Ε, Ο Grievous μαλάκα στο. Εντάξει, πλέον είναι όντως TikTok popular αυτό νομίζω. Στην Clone Wars σειρά πριν το Clone Wars την 2D. Την έχετε δει? Όχι, δεν τα έχω δει. η ταινία Clone Wars Wars είναι το μόνο Όχι η πράγμα που ταινία. έχω δει. Υπάρχει μια μίνι σειρά το που είναι anime. 2D. Α, το παλιό ρε, το Ναι, 2003. ναι, που ο Grievous μαλάκα είναι μένας. Ναι, το Και στο ξέρω. Clone Κοίτα, Wars και εκεί στην είναι ταινία είναι γαμάτος. τσιμπούκι. Ναι, είναι κάνει τσιμπούκι. τσιμπούκι μαλάκα. Αυτό, εγώ δεν καταλαβαίνω γιατί τον κάνουν τόσο glaze όλοι. Γιατί είναι κυριολεκτικά. Αδερφέ, δεν είναι ούτε καν τόσο cool ρε παιδί. Ξέρεις τι, σε εκείνη τη σειρά πρέπει να παραδεχθείς το ξύλο μαλάκα εκεί πέρα. Ναι, Ήταν εκεί force είναι of nature. γαμάτος, Απλά επειδή αλλά στα αφού, υπόλοιπα. αφού τον έκανε crash εδώ πέρα ο Mace Windu, τον νερφαρίστηκε τελείως μαλάκα. Λες και δεν είχαμε τεχνολογία να του βάλουν πανοπλία ή κάτι. Εντάξει, ναι, αλλά το έκανε crash το πνευμόνι. συμπίκνωσε και ναι, πήρεξε και το πνεύμονά του. Ναι, Οπότε δεν το να γίνει πνεύμα και δεν τόμπαλο ρε μαλάκα απευθείας από αυτό και μόνο. εντάξει. Τη πανοπλία την διορθώσανε. Καλά, ναι, Γιατί εντάξει. είναι φλόρο. Υπάρχει, Μετά έγινε φλόρος ρε φίλε, αυτό μου το χάρη. ναι, υπάρχει και επίσης απέκτησε ρώσικη προφορά για κάποιο λόγο. Ναι, όντως λίγο. Και στην σειρά έχει πολύ λεπτή φωνή. Στα Clone Στη Wars. σειρά στην παλιά, την 2D, είχε Ναι. πιο λεπτή φωνή. Δεν έχω δει πώ μιλάει εκεί πέρα. Είναι πολύ ωραία η φωνή του. Είναι πολύ menacing. Κοίτα ρε φίλε, ξέρεις τι, δεν μου αρέσει τόσο γιατί γενικότερα δεν είναι τόσο ρεαλιστική η σειρά και ρεαλιστική. Αυτά που γίνονται, δηλαδή αυτός ο κλόνος, ο Φρόντο, πώς λέγεται. Φρόντο. Αυτός ο κόκκινος ρε. Που είναι
πώς είναι ορέξια τα Clone Wars τα καινούρια. Ναι. Εκεί υπήρχε ένας άλλος κλόνος. Ναι, κάτι θυμάμαι. Ένας που είναι, επειδή εκεί ήταν το Phase 1 για τους κλόνους, είχαν τις παλιές πανοπλίες. Ναι. Αν τον ψάξεις θα τον δεις. Αυτός μου έλεγα είναι μια σκηνή, ένα πλάνο που κρατάει από τη μία το ένα blaster και από την άλλη το άλλο και απλά κάνει αυτό και πυροβολάει. Εντάξει, ναι. Αυτό είναι. Και τα ρομπότ εκρήγνεται. Και δεν ξέρω, εντάξει, είναι καθαρά και μόνο παιδική σειρά. Ενώ τα Clone Wars τα καινούρια είναι έχουν μια πιο όρημη νοοτροπία. Κοίτα, το λες αυτό, λες και η πρώτη σεζόν του Clone Wars δεν ήταν νέος κακός κάθε επεισόδιο, κάθε εβδομάδα στο σπίτι σου Nickelodeon, ξέρω εγώ, 7 η ώρα το απόγευμα. Ήταν τέτοια φόρμουλα. Κοίτα, μετά τη season 3 του Clone Wars του καινούριου, πιστεύω ότι έγινε αρκετά σοβαρό. Ναι, εντάξει, μετά αφού μπήκε το Inquisition στη μέση. Η πρώτη και η δεύτερη, η πρώτη ειδικά είναι πάρα πολύ παιδική, ναι. Ναι, αυτό σου λέω ότι η πρώτη σεζόν ήταν τελείως ναι. Είναι κακός κάθε λίγο εβδομάδα. experimental να δούμε πώς θα πάει η σειρά, θεωρώ. Κοίτα, καλά είναι και η πρώτη. Είναι καλή η σεζόν. Απλά δεν είναι το ίδιο. Ακολούθησαν το φορμά της ταινίας. Ότι Ναι. απλά. Άλλαξε και το animation. Δεν το θυμάμαι. Καλά, το Το animation κάνει σεζόν καλύτερο. ένα μαλάκα ήταν γάμισέτα. Ναι, είναι λες και είναι. Θα πούμε ήταν το Σε 2005 παιχνίδι ρε του φίλε, δεν 90. ήμασταν τόσο προηγμένοι σε 3D. Δηλαδή. Δεν ήταν ακριβώς. Ήταν σαν να έχουν αφήσει στη μέση το 3D. Ναι, λες και ήταν στα. Δεν έκαναν πόλεις τελείως μαλάκα, ναι. Αλλά ναι, κάτσε. Είπες, επόμενο επιχείρημα είχαμε το ποιος την έχει μεγαλύτερη. Ναι. Ωραία, θα τις κάνουμε rank. Νούμερο 1. Νούμερο 1. Δεν είμαι σίγουρος για τον. Ξέρεις τι, ο Κιάντι Μούντι ήταν από τους τελευταίους άντρες του είδους του. Και τον βάζουν να γαμάει πολλές. Για να Σίγουρα. αναπαράγει. Οπότε μπορεί να κάνει πορνοστάρ που παίρνουν κοπίδι και χαρακώνουν τον μπούτσο τους ώστε να κάνει χιλ να χιλάρει το δέρμα και να μεγαλώσει. Να διωγγωθεί. Ναι. Να Ναι, διωγγω- αλλά διωγγώνεται το. Επειδή μου το παίζει, διωγγώνεται το πετσάκι. Όχι το πετσάκι, σου λέω Ρε δουλεύει, το έχω κάνει 8 Κάτσε να φορές. σου πω ρε φίλε, δηλαδή. Άκου λίγο, το έχω κάνει 8 φορές, μην 3 εκατοστά πλέον. 3 Επίσης, εκατοστά είναι πολλά, ρε, πώς έφτασε εκεί. Φίλε, εντάξει, με πόνεσε πάρα πολύ. επίσης υπάρχει ένα κομμάτι του μπούτσου που είναι μέσα στο δέρμα σου. Οπότε μπορεί και αν μου να πήρε μια πένσα και να το τράβηξε για να πάρει το έξτρα όσο. Δεν είμαι σίγουρος. Ξέρεις τι, εγώ πιστεύω ότι ο Γιόντα τον είχε μεγάλο. Ναι, σίγουρα. Ωραία, το μικρότερο πιστεύω τον είχε ο Άνακιν. Και ο Πάλπατιν. Αλλά Palpatine τώρα είναι μιλάμε για Θεωρώ cancel. όταν ο Ιώτα έκανε κολοτούμπες έχουν πουτσοσκάμπλο στον CD. Στον Ντούκου, ναι μαλάκα. Κατά λάθος, αλλά το τρώγανε Μαλάκα, πουτσοσκάμπλο. άστο μαλάκα. Απλά το βγάλανε στην ταινία με CGI για να μην φαίνεται. Ακριβώς. Γιόντα. Ναι, γιατί ο Γιόντα είναι πραγματικός Ναι, ο Γιόντα είναι ηθοποιός. Ναι, ο Γιόντα είναι ηθοποιός. Τον είδα, τον πέτυχα προχθές. Ναι, ρε, είχε Ναι. παίξει και στα Gremlins αυτός. Όταν ήταν νέος στην ακμή της καριέρας του. Κάτσε πώς κάνω τη φωνή του, κάτσε. Είναι σαν τον Christopher Lee. Ναι, ναι, sorry. Luminous beings are away. Τον έχω δει σε κάτι τσόντες στο Γιώργο. Suck my cock, you must! Χθες κάναμε κάτι του Bane imitations. Ναι. Του Θα Baines μιλήσουμε- από τον Batman. Ναι, θα μιλήσουμε για Batman σήμερα ή όχι. Για να ξέρω. Ό,τι θέλετε, παιδιά, ό,τι θέλετε. Μέχρι που βίασα το σκύλο. Κάτσε. Μιλάει πιο. Batman, ανέπτυξε καρκίνο στο προστάτη. Batman, έχει πει ότι έχω ένα βακελάκι φιλίας μας. Batman, έχω ένα butt plug στον κόλλο μου. Στο σχήμα της δερίδας σου. Δεν έχεις! Κάτσε. Ποιος θα κάνει το Joker? Ωραία, θα κάνει κάποιος το Joker. Δεν Κάτσε. ξέρω πώς θα κάνω Joker. Ούτε καλά. εγώ. Δεν ξέρω. Ωραία, μισό. Ποιος χαρακτήρας θα Gypsy κάνει? Crusader. Να ρε μαλάκα, πώς θα κάνεις το Joker? Δεν μπορώ να κάνω το γέλιο, μπορώ να κάνω το γέλιο, μπορώ να κάνω τη φωκά, να κάνω το Joker. Ωραία, μισό. Ποιος άλλος χαρακτήρας από τον Batman έχει χαρακτηριστική φωνή? Α, ο Alfred. Ο Alfred είναι. Master Bruce. Ναι, ο- Ωραία, μισό. Ποιος άλλος? Είναι ο Bane. Ο Killer Croc. Ο Bane έχει χαρακτηριστική μόνο στην ταινία, κανονικά. Ναι, δηλαδή- ο Bane είναι πολύ cool φωνή κανονικά, είναι πολύ normal. Καλά, Ναι. και στην ταινία του Όχι, στη Nolan δεν είναι άσχημη φωνή. Όχι, δεν το πω ότι είναι κακό. Αλλά είναι πιο ιδιαίτερη. Στην ταινία του Nolan έχει ιδιαίτερη φωνή γιατί έχει μεταλλική μάσα κανονικά, έχει πλέον μια μάσκα παλαιστή. Είναι Ναι. απλά ύφασμα. Είναι τύπου Είναι- Fiesta de las Muertes ρε παιδί. Ναι, είναι η δικιά του φωνή. Εντάξει, κανονικά. αλλά είναι υποτίθεται grounded οι Όχι, ταινίες όχι, του. όχι, Nolan. ήταν πολύ γάμα τη φωνή για τον Ναι. Bane. Απλά Και λέω είναι ο ότι λόγος για τον χαρακτηριστική είναι μόνο στην ταινία. Δηλαδή Ναι. κανονικά απλά Και είναι ο λόγος για τον οποίο οι The Dark Knight ταινίες είναι γαμάτες ταινίες και έχει καλές Batman ταινίες. Ωραία, να σε ρωτήσω κάτι. Για πες. Σ' άρεσε περισσότερο ως πρώτη ταινία
Σ' άρεσε περισσότερο το Batman, το The Batman βασικά το 22 ή το Batman Begins? Ξέρεις τι, το Batman Begins δεν μου άρεσε ποτέ τέρμα. Ναι, ούτε Σαν ταινία είναι πολύ καλύτερη. Εγώ πιστεύω ότι σαν Batman ταινία είναι. Σαν Batman καλύτερη. ταινία το The Batman είναι πολύ καλύτερη, πιστεύω Ναι. εγώ. Αλλά σαν Και- ταινία το Batman Begins είναι πολύ καλύτερη. Δεν ξέρω, κοίτα, αν εγώ ας πούμε όταν το είχα δει πρώτη φορά, λέω πω και γαμό, γιατί το είχα δει ξέρω εγώ πότε, όταν ήμουν. Κανονικά το είχα δει πολύ μικρός, αλλά να κάτσω όντως να το δω πρώτη φορά και να το θυμάμαι το είδα στην έκτη δημοτικού. Και. Γιατί αυτό είναι πολύ μεγάλο στην ηλικία. Εντάξει, Ναι, ρε μπορείς να φίλε, καταλάβεις δύο πράγματα μπορείς να- παραπάνω. Ναι, εντάξει. Κοίτα, όταν το πρώτο είδα ήμουν και γαμό ρε μαλάκα, αλλά όταν το είδα δεύτερη φορά μετά από λίγα χρόνια, λέω εντάξει, αν το συγκρίνεις και με τα επόμενα δύο δεν είναι τίποτα. Το The Dark Knight Rises πιστεύω είναι χειρότερο από το Batman Begins. ας πούμε. Εγώ κοίτα, έχω Το να δω Rises καιρό, είναι το- οπότε Το δεν Rises μπορώ με να τον σου Bane. αλλά σίγουρα το καλύτερο είναι το The Dark Knight. Αυτό είναι και δεδομένο. πιστεύω ότι ο κόσμος το κάνει πολύ glaze. Δεν είναι άσχημο, αλλά σίγουρα δεν είναι τόσο καλό. Λοιπόν, έχω λίγο ποιο είναι το πρόβλημα με το σύμπαν του Νόλαν. Εγώ προτιμώ το The Batman σαν Batman ταινία πολύ περισσότερο γιατί έχει τόσο dark Αλλά σαν ταινία γενικότερα είναι Αλλά το γιατί το The Batman έχει pacing, το pacing του για τον Butcher, ρε φίλε. Όχι, εγώ δεν το πιστεύω αυτό. Έχει, Εγώ, είσαι 3 ώρες ρε φίλε, εντάξει. εντάξει, είναι 3, είναι 2 και κάτι. 2,50. Αλήθεια λες. Ναι ρε. Καλά, Κοίτα, δεν με. το The Dark Knight δεν περνάει με έτσι, το καθόλου. The Batman κάνει μια κοιλιά λίγο. στην Όχι, φάση. εγώ πιστεύω ότι και το The Dark Knight έχει λιγότερη δράση από τα άλλα δύο. Ξέρεις τι, το ξύλο στο The Dark Knight δεν Είναι δεν λιγότερο. είναι τόσο καλό. Είναι πιο πολιτικό. Ναι, αλλά ρε φίλε, το σύμπαν του Νόλαν, η Gotham είναι απλά η Νέα Υόρκη σε μια συνεφιασμένη ημέρα. Το Batcave δεν είναι cave. Το Ναι. Batmobile είναι ένα στρατιωτικό Όχι, το όχημα. Batman δεν είναι τόσο άσχημο. Εν τω μεταξύ είμαι Δεν μου πολύ άρεσε σίγουρος. πολύ. Μισό στο The Batman λέει. Όχι, στο The Dark Knight. Είμαι πολύ σίγουρος ότι στο Nolan το κλιπάκι που δείχνει την Gotham είναι μπε σε Νέα Υόρκη. Ρε, όχι. Ναι, Είναι γιατί- κάτι το Σικάγο νομίζω. Όχι, γιατί υπάρχει μια σειρά, το Avengers Earth Mightiest Heroes, που ήταν, δεν ξέρω αν το θυμάσαι, να το έχεις δει καν. Όχι, όχι. Είναι μια 2 σεζόν Avengers σειρά που ξεκινάει με το ίδιο frame της Νέας Υόρκης, που είναι το ίδιο με το Batman. Και αν απλά είναι Με animated. το ίδιο skyline. Τα ίδια κτίρια οριακά. Και μπορεί να το φάμε εγώ λάθος, αλλά Εντάξει, είναι παρόμοια υπάρχουν και κτίρια. αρχεία στο Hollywood που τα χρησιμοποιούν ξανά και ξανά. Όχι, το ένα είναι του 2003 σειρά. Απλά είναι Νέα Υόρκη, ξεκινάει το intro έτσι. Αλλά το Κοίτα, skyline είναι ίδιο. να σου πω κάτι. Τα κτίρια είναι ίδια. Στο πρώτο. Στο Batman Begins, αν δεις την πόλη και νομίζω το έχω ψάξει και το έχω Φαίνεται δει, λίγο παραπάνω είναι από σαν την το Gotham. Σικάγο. Στο Batman Returns, στο τελευταίο, ειδικά εκεί ξέρεις, που έχει τοποθετήσει ο Bane τη βόμβα. Ναι, στο και- Rises, ναι, στο στο Returns. νόμο. Α, στο Ναι, Rises. στο όχι, Rises, ναι. Rises. Το Returns Το είναι Returns άλλο, είναι το είναι 80, ναι. Sorry. Εκεί φαίνεται όντως σαν να είναι η Νέα Υόρκη. Ναι. Ξέρετε ποιο Batman μου αρέσει πάρα πολύ? Ποιο? Του Keaton. Εντάξει, είναι πολύ κόμικ. Αλλά γαμάει. Ναι, γαμάει. Έχει- Και ο Keaton μου αρέσει σαν Batman. Πολύ. Ήταν πολύ ωραίο. Φίλε, Είναι- ξέρεις, απλά το θέμα είναι σου λέω η Batman του ποιου. Μαλάκα δεν πάω να μιλήσω. Του Νόλαν, οι ταινίες, το θέμα είναι, για μένα τουλάχιστον, σου λέω, στο The Batman είχε μια πολύ μεγάλη ταρκύλα. Και όσο ρεαλιστικό και να είναι, φαντάσου μαλάκα, είναι γυάρ του, δεν έχει καν τη νυχτερίδα. Ποιος? Όταν πετάει ο Batman. Έχει... Ναι, επειδή είναι grounded Ναι. εντελώς. Μ' άρεσε Είναι- πάρα πολύ, αλλά δεν ήταν grounded με την έννοια ότι έχουμε να κάνουμε τρομοκράτες κτλ. Ναι. Αλλά ήταν πολύ ωραίο ρε φίλε όλη η ταινία. Ενώ ας πούμε το The Dark Knight ας πούμε δεν είναι γαμάτη ταινία, δεν είναι ακριβώς Batman ταινία. Γιατί ρε φίλε Ναι, είναι πιο. είναι πολύ πιο ρεαλιστική και δεν θα έπρεπε να Α, σου πω. το Dark Knight πιο ρεαλιστική από το The Batman. Ναι ρε μάνα, και το The Batman δεν είναι τόσο ρεαλιστική όσο... Απλά είναι Δεν πιο μπορώ, να dark. σκεφτώ κάτι που, δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι που δεν μου φαίνεται ρεαλιστικό σε καμία από τις δύο ταινίες. Απλά η πιο μη ρεαλιστική ταινία από τις 4, τις 3 του Nolan και Ναι, το ναι, The ναι. Batman, είναι το Batman Begins νομίζω. Με τον Scarecrow ειδικά με αυτό το Ναι, δηλητήριο επίσης που... αυτό που είναι λίγο off στο Batman Begins είναι ότι ο Batman αφήνει το Ra's al Ghul να πεθάνει. Στο τέλος. Ναι. Βασικά έχει effectively τον σκοτώνει, δεν τον σώζει. Κοίτα, Ναι, ουσιαστικά- του λέει δεν θα σε σκοτώσω αλλά ούτε θα σε σώσω. Ναι, ρε φίλε, Αυτό απλά η υπάρχει δουλειά και του στο Batman. Arkham όμως. Είναι η δουλειά του Batman δεν είναι να τον πάρει στην δικαιοσύνη όμως. Είναι, αλλά το ίδιο πράγμα έχει γίνει ακριβώς κάπως με προαλλαγή Εγώ δεν με ενόχλησε αυτό. στο Arkham Knight το game. Δηλαδή, μπορείς να αφήσεις το Ra's al Ghul να πεθάνει στην καρέκλα του που τον κάνει pump με μαλακίες, ή μπορείς να τον αφήσεις να ζήσει, αλλά να τον αφήσεις σκοτώνει την Τάλια ουσιαστικά. Οπότε σε κάνει τον Α, παίκτη ναι, λίγο. οκ.
Δηλαδή δεν είναι πρώτη φορά. Αλλά εγώ θεωρώ ότι στο Batman του Nolan έχει πάρει περίεργο matchup κακών. Matchup κακών για τις ταινίες. Πέρα από το δεύτερο που είναι και κάπως το ίδιο. Δηλαδή Ra's al Ghul και Scarecrow Είναι περίεργο. δεν κολλάνε ακριβώς. Και μετά η Talia al Ghul για να τη φέρεις. Πρέπει να ακολουθήσεις νομίζω ένα συγκεκριμένο plot line. Αλλά ωραία, ενδιαφέρον. ωραία. Είχαμε ξαναδεί τον Joker, είχαμε ξαναδεί τον. Ναι, τον Bane. Δεν μετράει. Για τον Butcher Bane. Δεν μετράει. Τον Doofus είχαμε Μετράει. ξαναδεί. Και τον του. Αυτούς είχαμε δει. Δεν είχαμε δει τον Scarecrow, δεν είχαμε δει Ra's al Ghul. Ναι, απλώς σου λέω ότι όχι, δεν έχω τόσο θέμα. Έχω θέμα ότι νομίζω ότι για να φέρεις την Talia al Ghul και να μην είναι βαρετό. Την κόρη του. Ναι, Πρέπει να ακολουθήσει ένα τεράστιο story. πρέπει να ακολουθήσεις. Ναι, το έκανα, Όχι όμως. τεράστιο, πρέπει να ακολουθήσεις λίγο το plotline ότι αγαπιούνται, έχουν τον Damian και όλα αυτά. Κάτι πιο κόμικ, γιατί μετά αλλιώς η Talia al Ghul είναι βαρετή χαρακτήρας. Είναι απλά ο Ra's Ναι, al ρε Ghul φίλε, αλλά δεν gentleman. την έκανε όμως τον main κακό στο 3. Μα ήταν ο Μένι κακός στην ουσία. Δεν τον έκανε τον main στην ταινία, αλλά ήταν ο main στην πλοκή. Αυτό ακριβώς. Άμα το σκεφτεί. Γιατί Κάπως. αυτή τα έκανε όλα υποτίθεται. Απλά ο Ναι, Bane ήταν εντάξει. Ενώ ο Bane ρε φίλε παρουσιάζεται ο γαμάτος κακός και τα λοιπά και μετά απλά μαθαίνουμε ότι ο Bane με είχε σώσει και ο Bane απλά με βοηθάει. Μα λέγα, εντάξει, θα προτιμούσα απλά ο Bane να ήταν ο κακός της ταινίας. Δεν χρειάζεται η Talia al Ghul. Ναι, γιατί ο Bane είναι mastermind σε αυτό. Ναι ρε φίλε. Δεν ξέρω γιατί δεν θα βγάζει κάποιο νόημα, δεν θα έχει κάποιο κίνητρο ο Bane. Ο Bane ρε Θέλει φίλε. να σπάσει την νυχτερίδα και στα κόμικ Ναι ρε εσύ, αυτό είναι όλο το πλωτό. Στα Ναι, κόμικ ρε φίλε, αλλά φτιάχτηκε υποτίθεται σαν ότι- brute strength και έξυπνος ταυτόχρονα. Ναι, αλλά βλέπεις Νόλαν. Ο Νόλαν έχει πάντα. Ρε παιδί μου, ακόμα και στη ταινία του Batman και στην Οδύσσια, ρε φίλε. Εγώ δεν πιστεύω ότι θα είναι μια normal One to one. Οδύσσια που απλά Καλά, θα είναι ο σίγουρα Οδυσσέας που όχι. προσπαθεί να βρει την Ιθάκη. Όχι. Κάτι θα γίνεται σίγουρα Ναι. εκεί. Αλλά εντωμεταξύ ένα μεγάλο φάουλ είναι ότι στο Rises τον Batman έχει βγει σε σύνταξη. Ναι, γάμισα τη στην αρχή και μου Ναι, γάμισε αυτό ότι Και έχει μαγκούρα. Καλά κάνει και έχει μαλούρα. Όχι μαλούρα, μαγκούρα. Αλλά ρε φίλε, ο Batman ποτέ δεν τα παρατάει ποτέ. Όσο κακές είναι οι συνθήκες. Δηλαδή θα μου πεις ότι ο Ναι, ίδιος ρε φίλε, Batman από το Arkham Asylum τα παράτησε όταν. Εμένα μου άρεσε που τον είδαμε στην αρχή έτσι. Γιατί έχει το Redemption μετά. Ναι, ρε φίλε, απλά σου λέω. Ναι, Redemption σε μια ταινία, όχι σε Batman ταινία. Αυτό Είναι σου ένα λέω. άλλο version ενός Batman, αυτό δεν με χαλάει Ναι, τόσο. είναι αλλά σου λέω αλήθεια. ότι δεν είναι Batman όπως τον ξέρουμε. Είναι Ναι. άλλος Batman. Εντάξει, Εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένος. Κοίτα, θα σας πω. Αγαπημένος μου Batman όλων των εποχών, σαν Batman, όχι Bruce Wayne, Batman. Ηθοποιός ή γενικότερα. Batman, ρε παιδί μου, είναι από ταινίες, όχι από παιχνίδια. Ναι, όχι ναι. από τη σειρά των Arkham. Μμμ. Θα έλεγα ότι είναι ο Keaton. Ο Batman, Keaton βάστα. ποιος είναι, τον έχω κολλήσει. Από είναι ο Από το Joker 80, του ρε, Jack που είναι Nicholson το 82 είναι. Το ένα είναι το 80 και το άλλο το 82. Ναι, Α, είναι Με αυτό τον που. Penguin το ένα και το. Ναι, κατάλαβα. Ναι, και την ωραία, Catwoman. ωραία και αυτή. Ωραία Ναι. και αυτή. Αυτή είναι η πρώτη νομίζω. Όχι, είναι το Joker. Αυτή είναι η δεύτερη, αυτό είναι το Batman Returns που λες. Το Returns. Ενώ ναι. το Batman το πρώτο είναι με τον Joker που είναι ο Jack Nicholson. Ναι. Και μετά είναι Και με μετά την είναι ο Catwoman. Danny DeVito που κάνει τον Penguin. Με λέγεται γραμμάτι ταινία. Θυμάμαι τα posters από τον Danny DeVito το πιγκουίνο στο River. Πολύ hard. Όταν πήγαινα στο Μουστάκα να πω παιδιά ήταν κάτω γόμαν και ο πιγκουίνος εκεί και λέω «Α». Ήταν πολύ hard αυτά μαλάκα. Εγώ δεν Ναι. θυμάμαι. Λοιπόν, ο Μουστάκας ήταν μέσα στο River. Ναι, ήταν πάνω. Το και εγώ μαλάκα. δεν θυμάμαι αυτό, εντάξει. Ρε γάμισε τα ρε, σε αυτό με έχει. Έχω πάθει κοσμοϊστορικό σοκ. Το έχουν Τώρα το έχουν πάει σε χαλάσει. υπόγειο, ναι, γάμισε. Ρε, όντως το έχουν χαλάσει. Είχε ρε, μια μαλάκα. άλλη μαγεία να ήταν ένα δικό του sub. Μέσα στο River. Ένα domain μέσα στο River. Ναι. Και για κάποιο λόγο όταν είσαι μικρός νομίζω ότι πάντα αλλάζει και το layout. Ναι, και Εκεί επίσης- τώρα είναι πιο βαρύ, είναι πιο μεγάλη διάδρομη. Ναι, και επίσης δεν έχει εκείνη η μαλακή που πετάει νερό από τον ουρανό. Τι? Α, υπάρχει. ναι, Δεν υπάρχει το- πλέον. Το συντριβάνι, ρε. Α, μέσα στο River, Ναι. ναι. Ναι, το. Εντάξει. Το Υπάρχει εξωτερικό στο τριβάνι, αλλά Αλλά δεν είναι το δεν καθόλου είναι το το ίδιο, ίδιο. μαλάκα. Πάντως έχει γίνει γαμάτο το River, δεν είναι Ναι, άσχημο. αν δεν έβαζαν και τη βόμβα τις προάλλες. Τι έγινε τις προάλλες? Ναι, Είχε πάει αυτός να ψωνίσει με έναν φίλο μας και πήραν τηλέφωνο ότι και καλά βάλαμε βόμβα. Α, ναι, φάρσα. Ναι. Και ο μαλάκας έπρεπε να φύγει. Και αντί να κλέψει τα ρούχα που θέλει να αγοράσει, δεν το έκανε. Είχε μείνει μόνος του στα Ζάρα με ρούχα και δεν τα έκλεψε. Έχουν κάμερες ρε μαλάκα. Ναι, Και εντάξει. Τι είναι εκεί ρε Μετά μαλάκα. σε κρατάνε και λίγο. Με την επόμενη μέρα που θα γυρίσουν στο River Δεν στο κρατάνε. θα σου πούνε ποιος είναι αυτός εκεί πέρα. Η αλήθεια είναι δεν στο λένε. Κρατάνε, αν κλέψει ένα ρούχο, δεν σου κάνουν τίποτα. Περιμένουν να Ναι, αλλά Περιμένουν δεν θα ξαναπήγαινε, ρε, περιμένουν να μαζέψεις μαλακίες και μετά σου χώνουν μεγαλύτερο εικονικό. Τι να μαζέψει, ρε.
Δηλαδή, αν πάω εγώ και κλέψω από τον Μουστάκα μια πλαστική πούτσα 20 εκατοστά, δεν θα μου πούνε κάτι. Θα το δουν στην κάμερα και θα με έχουν σημειωμένο. Θα περιμένω, Ναι. να κλέψει άλλες 10 Και αν πούτσες. συνεχίσω να κλέψω, μπορεί να μην μου πούνε κάτι. Αλλά με το που κλέψω, ξέρω εγώ, ένα ρολόι ακριβό, ξέρω εγώ, 1500 ευρώ, θα σου πούνε έχει κλέψει το ρολόι και όλα αυτά. και 1200 μαύρες πλαστικές 20 εκατοστά πούτσες. Οπότε αντί να πας εγώ φυλακή 5 χρόνια, τρως 20. Ναι, για shoplifting. Και πληρώνεις. Δεν νομίζω ότι τρως 20 χρόνια shoplifting. Νομίζω ότι κάτι άλλο. Ούτε θα καν τρως. 5 δεν πρέπει να τρως. Ναι, ρε φίλε, 20 χρόνια τρώνε οι δολοφόνοι. Ναι, τοπικά δεν ξέρω τώρα πώς θα τρως. Απλά σου λέω ότι θα μαζεύουν, να είναι κάτι φθηνό, δεν το εντάξει. λένε. Αλλά θα βγει δεύτερο The Batman, ναι. Έτσι λένε. Άμα βγει, Φήμες, άμα λένε. το αποφασίσει και ο σκηνοθέτης. Μισό λεπτό. Τηλέφωνο. Φίλε, το The Batman 2 συζητάγαμε, ξέρω εγώ, ποιον κακό πρέπει να φέρουμε. Το Kurt of Owls. Court of Owls δεν σας Ναι. Εγώ, εντάξει, υπάρχει αυτή η Δεν το άποψη ότι. έχουμε, δεν το έχουμε ξαναδεί. Σε Ναι, καμία live action. και επειδή τώρα η Gotham είναι in samples, μήπως έρθει Ναι. τώρα και καλά, επειδή είναι αδύναμη. Δεύτερον, ήδη ο Bruce Wayne, όχι ο Batman, ο Bruce Wayne, ο Bruce παιδί μου, ο Pattinson. Ναι. Από το πρώτο ασχολήθηκε με την κληρονομιά του πατέρα του, με όλα αυτά τα ορφανοτροφία που είχε, τα πάντα και το ποιοι τον πετάξαν από την εξουσία ουσιαστικά. Ναι. Ένας από αυτούς ήταν ο Ιταλός, ο μαφιόζος, ο Φαλκόνι. Ναι. Α, Και τώρα, ας πούμε, φαντάσου να δούμε στο δεύτερο ότι ο Φαλκόνι που μας παρουσιαζόταν τόσο κακός και τόσο wow, ότι ουσιαστικά για τους elite, ας πούμε, της Gotham δεν ήταν τίποτα, ήταν μια... Ναι, μια σβουνιά πατημένη. Ναι, το χρησιμοποιούσαν δηλαδή. Ναι. Και να δούμε ότι υπάρχει κάτι τεράστιο πίσω Θα από όλα ήταν πολύ αυτά. γαμάτο. Αλλά ξέρεις τι. Ένα Court of Owls. Ναι, στο The Batman το μόνο πράγμα που με πειράζει λίγο αρκετά ήταν ο ίδιος ο Bruce Wayne. Δεν σ' άρεσε ο Bruce Wayne. Ξέρεις τι. Ούτε εμένα μου άρεσε τόσο. Ήταν ωραία. Βασικά ήταν Είναι ωραία. πρέπει να είναι πιο ψωνισμένος Ο λίγο. Bruce Wayne είναι ένας καταψωνισμένος playboy γκομενιάρης μαλάκας. Τώρα ήταν ένα ήμο. Ήταν ένα ήμο ακοινώνητο ρε φίλε, δηλαδή. Εντάξει, δεν μου άρεσε και πολύ. Δηλαδή, για να κρύψεις την ικανότητα, για να κρύψεις την ταυτότητά σου. Υπάρχει, δεν θυμάμαι πού, σε μια σκηνή σε ένα παιχνίδι, σε ένα animation, ο Batman κάνει striptease ως Bruce Wayne. Για να κρύψει την ταυτότητά του. Ωραία. Δεν ξέρω αν είναι κάνον αυτό, αλλά είναι. Κάπου το έχω δει και εγώ. Όντως θα το έκανε. Κάνος. Ναι, έχει κάνει διάφορα και στα κόμικς, δηλαδή ξέρω εγώ, έχει σφίξει το χέρι του Batman ο ίδιος φάση. Α, ναι. Πώς? Τα κόμικ τρέχουν πάρα πολλά χρόνια, οπότε έχουν κάνει πάρα πολλά. Στα κόμικς, δεν θυμάμαι τώρα πάνελ, για να μην καταλάβουν ότι είναι ο Bruce Wayne, έχει κάνει νομίζω τον Superman Batman Ναι. και έχει σκάσει, έχουν σκάσει Μοιάζουν κιόλας. Ναι, έχουν σκάσει κυρίως σε 2 μέρες και δεν Είναι έκανε γυρόψεις, χειρόψη. νομίζω. Ναι, Όχι, ο Superman είναι μια ίντσα ψηλότερο. Ναι, αλλά είναι όντως μοιάζουν στα κόμικς, το κάνουν επίτηδες. Μαλάκα και στις σειρές μοιάζουν. Ναι, εντάξει. Στις σειρές Στις σειρές είναι πανεύκολο. Τις animated. Το ίδιο πηγούνι έχουν μαλάκα, τέτοια Ναι. φυλή. Ναι. Το έχουν εμπεδώσει λίγο πολύ. Αφού έχει γίνει πολλές υποτίθεται ότι φορές. είναι όντως ίδιοι ρε φίλε. Ναι, δηλαδή Και ακόμα και ο Henry Cavill μοιάζει με τον Affleck. αν έχει λιγότερο. Τον Affleck λίγο, ναι. Έχει πιο τετραγωνισμένο Ο πηγούνι. Affleck δεν μ' άρεσε Και οι τόσο. δύο έχουν τετραγωνισμό. Να σου πω Ούτε την εμένα μου άρεσε ο Batfleck. Δεν μ' άρεσε σαν. Είχε Ούτε πολύ- σαν Batman, είχε πολύ ούτε potential, σαν... θεωρώ. Εγώ δεν πιστεύω ότι... Δεν μ' άρεσε, φίλε, δεν μ' Δεν μπορώ, αρέσει. γενικότερα το τον πηγούνι του. Affleck δεν μπορώ να τον πάρω σοβαρά σαν ηθοποιό τόσο. Διάβασα Γιατί? ένα. Δεν μ' αρέσει σαν ηθοποιός τόσο. Είχα διαβάσει κάτι που λέγει ότι σκοπεύανε να κάνουν μια Batman ταινία του Affleck και ήταν αυτός το producer. Και επειδή του τη γάμισαν τόσο πολύ, την έκανε scrap ο ίδιος. Οπότε το ψιλοσέβομαι αυτό. Μαλάκα, Ότι αντί εντάξει. να πει ναι, φτιάξε κόλλο, έφυγε. Μαλάκα, δεν μπορείς. Είναι το σύμπαν ρε μαλάκα που έχει όλα τα σκατά. Το Snyder- Έχει το Snyderverse είναι για το μαλάκα Butch. είναι το μόνο καλό πράγμα που βγήκε το Snyderverse που δεν είναι Snyderverse, είναι το James Gunn, Ναι. είναι το Suicide Squad. Ναι, που Και- ήταν και James το Gunn. δεύτερο. Και στην τελική Ναι, νομίζω και το Peacemaker, τώρα το Avengers, δεν βέβαια, είναι σωστά. κανόνα στο Snyderverse. Ναι, δεν είναι, Άλλαξε. δεν version. Όχι, Υποτίθεται. είναι στο. Ναι, το Peacemaker είναι- και όλα αυτά που ήταν με του Gunn Η δεύτερη σεζόν είναι άλλο. είναι κάπως κάνον. Όχι, το The Suicide Squad, το Peacemaker Season 1 και Season 2 είναι canon στο Όχι, James όχι, Gunn. όχι, όχι, όχι. Το Season 2 είναι full canon. Ναι. Το The Suicide Squad και το Peacemaker Season 1 είναι κάπως canon. Το Peacemaker έχει αλλαγές και το The Suicide Squad κατά πάσα πιθανότητα όλη η ομάδα πέρα από τον Peacemaker είναι άλλα άτομα. Και δεν το έχουν πει ακόμα. Τι είναι η άλλα άτομα.
Ότι ας πούμε δεν θα ήταν η Harley Quinn σε αυτό μάλλον. Ναι, εντάξει. Γιατί αυτό ήταν DCEU και στο DCEU δεν έχει δείξει Harley Quinn και μάλλον θέλει να τη δείξει διαφορετικά. Ναι. Οπότε έχει κάνει. Εμένα μου άρεσε πάντως η ταινία. Ναι, είπε ότι τα events είναι ίδια, όχι χαρακτήρες. Ναι. Αυτό. Ναι, στο Superman το δες. Ναι, το έχω δει το Χάρησε. Χάμισε πολύ άσχημα. Θα σου πω. Μ' άρεσε πολύ ο Σούπερμαν. Πιστεύω βέβαια ότι η στολή, αν και ήταν ωραία, θα μπορούσε να είναι ακόμα πιο πολύ comic accurate. Μ' άρεσε το βρακί από πάνω δηλαδή. Αλλά αυτά Οι γραμμές. οι γραμμές. Και αυτός μου το είπε. Στο δεν μ' σινεμά. αρέσουν τόσο. Μου το είχε πει μαλάκα. Μου Ναι. λέει. Δεν μ' αρέσουν τόσο. Ξέρεις τι, εγώ όταν θα τις εικόνες δεν μ' άρεσε. Κάπως Μες στην ταινία. Μέσα στην ταινία, επειδή ήταν πιο λιγότερο tight το Ναι. κοστούμι και όλα αυτά, κάπως τέριαζε. Εμένα το σύμβολο μου τη χαλάει λίγο γιατί ρεαλιστικά Τι έχει αλλάξει το σύμβολο. είναι απλά ένα slash αν το κοιτάξεις πολύ, γιατί και καλά το σίγμα είναι στο logo, αλλά είναι μια γραμμή. Έχει περίεργο σίγμα. Εγώ δεν το πρόσεξα αυτό. Αλλά θα σου πω. Η στολή ήταν ένα 7 στα 10 για μένα. Είχε πολύ ωραία κάπα. Είχε ωραία. Όντως Εμένα, αυτό, ναι. σε σχέση με το Man of Steel πάντως είναι καλύτερα. Ναι, σίγουρα, αλλά θα σου πω. Ρε παιδί μου, δεν μ' άρεσε αρχικά το Κβαντοσύμπαν, αυτή η μαλακία που φτιάξε ο Lex Luthor και ότι Το έχω και είχε να τώρα, κάνει ναι. τόσο πολύ με την ταινία. Γιατί περίμενα, ξέρω, να έχει λίγο περισσότερη. Είχαν ξεμείνει από κρυπτονίτη. Το λέει σε κάποια φάση. Το λέει μέσα στην ταινία. Ναι. Το λέει ότι έχουμε ξεμείνει από κρυπτονίτη. Κοίτα, στη γη. Αλλά με αυτό το σύμπαν που είχε Ναι, ανοίξει. φίλε, περιμένεις από τον Lex Luthor να χρησιμοποιεί κρυπτονίτη για να σκοτώσει τον Superman, όχι το κβαντοσύμπαν. Μα Και- ήταν με το φυλάκι στο κβαντοσύμπαν και το δηλητηριάζει ο μετεωρίτη. Ποιος Ναι, το έκανε κρυπτονίτη. μετεωρίτη ο μεταμόρφο. Όχι με το ρητή κρυπτονίτη. Κρυπτονίτη, μπερδεύτηκα εγώ. Είπα μετεωρίτη. Ναι, και εγώ είμαι μετεωρίτη. Έκανε κρυπτονίτο μεταμόρφο με το χέρι του. Εντάξει, κοίτα, θα σου πω τι μ' άρεσε. Μ' άρεσε ο. Terrific. Όχι το. Και ο Ο Guy Terrific, Gardner. ο Guy Gardner. Γάμισα εδώ. Ναι. Είχε πλάκα. Ο Nathan Fillion το έχουν. Έχει κάνει. Απλά θα σου πω αρχικά. Ωραία, θα σου πω τα θετικά και τα αρνητικά λοιπόν. Θα ξεκινήσω από τα αρνητικά. Πρώτον, Βολεύτηκε. θα σου πω. Γαμώ τα αρχίδια μου. Ποιος ήταν? Λέγε. Πρώτον, δεν ήταν τόσο. Επιστρέφω. Πρέπει να γίνει αυτό. Συνεχίζω εγώ. Ναι. Πρώτον, δεν ήταν τόσο. Superman ταινία. Ήταν πιο Justice Society. Ναι, ήταν πιο Justice Gang. Και είχε. Δηλαδή, όταν πας να δεις αυτό, πρέπει να είναι ο πρωταγωνιστής, ρε παιδί μου, ο Superman. Όπως στο The Batman είναι ο Batman, ρε μαλάκα. Εντάξει, και λίγο παραπάνω η Catwoman, αλλά πέρα από αυτό, όλοι οι άλλοι χαρακτήρες, ας πούμε, ο Gordon. Ναι. Δεν, ενώ παίζει βασικό ρόλο μέσα, ούτε έχει τόσο screen time. Ποιος? Στο The Batman λέμε, ας πούμε, λέω ότι η ταινία του Superman αυτή δεν έμοιαζε τόσο σαν να είναι Superman ταινία. Ήταν περισσότερο και οι άλλοι χαρακτήρες. Δηλαδή, ρε παιδί μου, όταν βλέπεις ότι ο Mr. Terrific έχει τόσο screen time, όταν βλέπεις ότι η Lois Lane έχει τόσο screen time, όταν βλέπεις ότι πολλοί άλλοι χαρακτήρες έχουν παραπάνω screen time από όσο θα έπρεπε. Ξέρεις τι. Δεν μου αρέσει. Καταλαβαίνω τι Συμφωνώ λες. με αυτό, αλλά είναι η πρώτη ταινία θεωρητικά. Να σου πω κάτι. Θέλει να βάλει χαρακτήρες μέσα. Θέλει να κάνει Το έκανε πολύ καλά. Ναι, δεν θα το. Κοιτάξω. Θέλει να κάνει introduce ουσιαστικά τα core concepts του universe. Ναι, ρε φίλε, αλλά αυτό, ας πούμε, η Marvel πώς το έστησε. Βλέπεις την ταινία το First Avenger. Βλέπεις τον Captain America, παιδί μου, και τον Bucky. με τον Ο Iron Man Bucky ξεκίνησε. που παίξε. Τι? Με το Iron Man ξεκίνησε. Ναι, άλλο λέω. Λογικά. Ναι. Όχι, γενικότερα τις πρώτες ταινίες της Marvel. Θα πιάσω και το Iron Man μετά. Ο Bucky που μαλάκα μετά είναι σε άλλες 20 ταινίες. Δεν έχει τόσο screen time. Αυτοί που τώρα μπορεί ξέρω, να παίξουν σε άλλες 5 ταινίες ήταν στη μισή ταινία του Superman το screen time τους. Ξέρεις τι. Ο Bucky απλά εμφανίστηκε, έπεσε από το τρένο, τέλος. Αυτό είναι το ωραίο, να τους κρατάς μυστήριους. Το πρόβλημα ξέρεις ποιο είναι. Μυστήριο, εντάξει, εγώ δεν ξέρω τι θα πάθει ο Μπάκη. Άμα ξεκινήσεις. Δεν το ξέραμε όλοι. Άμα ξεκινήσεις και δεν βάλεις τους χαρακτήρες και τους εισάγεις σε μια ταινία η οποία σκοπεύεις να κάνεις τους χαρακτήρες να τους βάζεις στις επόμενες ταινίες, θα ξεπετάς χαρακτήρες από όπου βρεις. Και μετά Ναι, κάνεις αλλά χειρότερα. γι' αυτό θα κάνεις πρώτα τις solo ταινίες. Ας πούμε,
πιστεύω ότι αυτό είναι καλό να το κάνεις, όχι στη ταινία που λέγεται Superman. Μετά θα καταλήξει Σνάιντερ, ο οποίος μάλλον έκανε το Man of Steel και μετά στο Justice League ξαφνικά είναι όλοι. Ναι, επειδή δεν είχε κάνει καλό introduction για τον Flash, δεν είχε κάνει καλό introduction για τον... Ναι, το Batman όμως που λες. Το Batman ήταν... το είχε πει και ότι λέει δεν θα είναι κάπου ενωμένο. Είναι μόνο ο Batman αυτό. Ωραία, τώρα προσπαθεί ο James Gunn να ξεκινήσει ένα σύμπαν. Αυτό λέμε. Ναι. Εντάξει, φίλε, πιστεύω ότι είναι κακή ταινία να το κάνεις. Και δεν ξέρω κατά πόσο ο κόσμος θα θέλει να ξαναδεί άλλη μία Superman ταινία που είναι μόνο Superman. Δηλαδή... Δεν σου λέω να ήταν μόνο αυτός, ρε. Όχι, σου λέω να ήταν παραπάνω αυτός από ότι ήταν και οι άλλοι. Γιατί η DC έχει κάνει καραμένα λίγο αυτούς τους δύο χαρακτήρες. Ρε παιδί μου, κοίτα, δεν. Θα σου πω άλλο ένα που κολλάει περίπου με αυτά που σου είπα. Εξαρτώταν τόσο πολύ ο Σούπερμαν από τους υπόλοιπους χαρακτήρες. Δηλαδή, αν δεν υπήρχαν αυτοί, θα είχε πεθάνει στην ταινία. Μα φίλε, ο Σούπερμαν δεν λέει ότι. Ο Σούπερμαν, όλο το κόνσεπτ πλέον δεν είναι ότι είμαι κάποιος μεσσίας και ήρθα να σας Ναι, ρε φίλε, αλλά είναι ο Σούπερμαν. Όσο και να προσπαθήσεις να πεις ότι να δώσει αυτό το μήνυμα ότι ξέρεις τι είμαι κι εγώ σαν άνθρωπος, είναι ο Σούπερμαν. Ρε φίλε, εντάξει, αλλά σκέψου λίγο ποιον πολέμαγε. Πολέμαγε τον πιο έξυπνο άνθρωπο. Όχι, πολέμαγε τον εαυτό του. Τον πιο έξυπνο άνθρωπο στον κόσμο, ο οποίος πιλόταρε τον κλόνο του Σούπερμαν, ένα πιο δυνατό version του Σούπερμαν. Το οποίο είναι τελείως υποδηλωμένο από τον Lex Luthor και ξέρει όλες τις κινήσεις του Superman και είναι full counter. Ρε φίλε, δεν μπορείς να το κάνεις. Και μετά ήταν και οι άλλοι. Να σου πω κάτι, δεν μ' άρεσε και αυτό το θέμα με την κλωνοποίηση. Πιστεύω ότι ήταν φτηνή ιδέα. Είναι από τα κόμικς κατευθείαν. Είναι στην ουσία ο Μπιζάρο, αλλά. Ο Μπιζάρο δεν είναι ο Μπιζάρο. Ο Μπιζάρο είναι ο κλόνος του Superman. Απλά λέγεται Ultraman. Θα προτιμούσα να είναι ο Μπιζάρο όντως αυτός. Ξέρεις, δεν τον είδαμε να πεθαίνει ποτέ. Μπορεί να τον πετάξει εκεί πέρα και να γίνει Μπιζάρο κάπως αλλιώς. Ναι. Δεν ξέρω. Αλλά δεν μου αρέσει που χρησιμοποίησαν τον Ultraman σαν όνομα και τον κάνανε να μην τον Black Noir επίσης. Ναι, δεν μου άρεσε ούτε εμένα που χρησιμοποιήσει τον Ultraman. Γιατί ο Ultraman. Ναι, μου θύμιζε όντως και εμένα. Μου θύμιζε Black Noir από τα κόμιξ όμως. Που πετάει και όλα. Είναι ο Homelander. Ναι, δεν μιλάει. Ναι. Και αυτό δεν μου άρεσε. Το θέμα είναι ότι ο Ultraman και το Earth 3 στο DC είναι πολύ καλός πρώτος κακός για Justice League. Ότι οι αυτοί τους είναι κακοί. Και έχουν πάρει τώρα το όνομα, δεν ξέρω πώς το κάνουν, και το έχουν κάνει ότι είναι ο Bizarro κάπως. Ναι. Και δεν μοιάζει καν με τη στολή του Ultraman το μεταξύ. Δεν ξέρω καμία σχέση. Ο Ultraman είναι απλά ο Superman με ίδια στολή με το U. Ναι, και απλά δυναμώνει με κρυπτονίτη και αποδυναμώνει τον ήλιο. Είναι και πιο σκούρες στολή. Ναι, όχι απαραίτητα. Ανάλογα πώς θα το κάνεις. Ο Ultraman είναι στη ίδια λίγη με τη Superwoman και τον Supergirl και τον Owlman. Ναι, και τον Power Ring και τον Johnny Quick. Τι να σου πω, κοίτα, εμένα δεν είναι ότι δεν μ' άρεσε η ταινία. Θα σου πω, ήτανε λίγο πιο παιδική από αυτά. Δηλαδή, ξέρεις τι, ας πούμε, προσπαθούσε να ενώσει ο James Gunn, ενώ μ' αρέσει τα Guardians of the Galaxy είναι η αγαπημένη μου τριλογία και οι αγαπημένες μου ταινίες από τη Marvel, αλλά εδώ προσπαθούσε να ενώσει πάρα πολλούς θεματικούς πυρήνες μαζί. Ας πούμε, όταν βλέπεις τον Lex Luthor που πήγε και σκότωσε τον Ινδό, αυτό είναι λίγο σκοτεινό και η υπόλοιπη ταινία είναι τόσο ουράνια τόξα και τέτοια. Μα ξέρεις τι, το θέμα είναι, δεν είναι ουράνια τόξα, είναι ότι δεν έχουμε μαυρίλα. Γιατί είναι κόμικ. Δεν έχουμε καθόλου μαυρίλα. Δηλαδή και στα κόμικς ο Lex Luthor θα το κάνει αυτό. Εγώ πιστεύω ότι είναι κόμικ ταινία. Είναι κόμικ ταινία. Έχει κόμικ στοιχεία. Είναι όριμη ταινία. Απλά έχει κόμικ στοιχεία. Δεν πιστεύω ότι είναι όριμη ταινία τόσο. Δεν πιστεύω ότι. Κοίτα. Ρεαλιστικά δεν είναι λίγο. Αν θα έπρεπε να είναι 50-50. Ναι. Κοίτα, ρε φίλε, όσο κόμικ και να θες να το κάνεις, πρέπει να το κρατήσεις λίγο στα πλαίσια της ταινίας. Γιατί εντάξει, έχεις πάρει την έμπνευση σου από το κόμικ, αλλά πρέπει να είναι. Να συνδυάσεις λίγο το ρεαλισμό με το κόμικ. Αυτό είχε περισσότερο κόμικ και κάποια πράγματα. Ο διάλογος δεν μ' άρεσε πάρα πολύ. Να σου πω ότι μου έλεγε αλήθεια. Σ' άρεσαν διάλογοι? Δεν μ' άρεσαν τόσο οι διάλογοι. Εμένα μ' άρεσαν αρκετά, να σου πω. Τι ήταν πολύ cheesy για σένα? Ήταν λίγο κόρνη κάποια στιγμή. Είναι Superman μάλλον. Είναι ταινία Superman, δεν ξέρω. Ο Superman, αυτό το Οι θέμα. αγαπημένες μου ταινίες Superman είναι οι παλιές του 80. Θεωρώ ότι το μόνο που ήταν λίγο περίεργο είναι που τσαντίστηκε με τη Lois αυτό. Αυτό εντάξει μπορούσε να μην υπάρξει. Ναι, αλλά έδειξε λίγο. Αυτό δεν με νοιάζει. Έδειξε ότι είναι απλά ένας πρόσκοπος ρε μαλάκα. Είναι Boy Scout. Και δεν βρίζει,
Αυτό είναι το θέμα με το Superman σε αυτήν την ταινία. Ότι ρε φίλε, δεν είναι σαν το Man of Steel που είναι ο εξωγήινος και προσπαθεί να είναι. Πώς να το πω τώρα. Θυμάσαι πώς ήταν στο Man of Steel ο Superman. Ναι, που άφησε ένα ολόκληρο υπουργείο να. Καλά, γάμα αυτό. Εγώ λέω μόνο στο Man of Steel. Ήταν πιο όριμος, ήταν πιο. Ναι, εγώ ήθελε πήγε λίγο να να- διαπραγματευτεί με τον στρατηγό. Ναι, Τον ναι, είπα ναι. και τον έκανε χώμα, ξέρω εγώ. Λέει: Ξέρω ότι μπορείς να με δεις. Ενώ ο Superman, αυτός ο Superman του James Gunn ήταν πιο φιλικός, ήταν πιο cheerful και εμένα μου άρεσε πάρα πολύ αυτό. Γιατί έχει ήδη τον Batman που είναι μαυρίλα. Δεν έχει Δεν τον ξέρω Superman πώς που είναι είναι ο μαυρίλα. Batman. Δεν Εν τω ξέρω μεταξύ, πώς πολλοί είναι. θέλουν να ενωθούν οι ταινίες του Batman. Δεν θέλω να γίνει αυτό. Ούτε εγώ, γιατί θέλω να δω μια πολύ accurate Gotham. Και εγώ. Και επίσης θα ήθελα πάρα πολύ ο Batman να έχει Εγώ- λευκά στα μάτια Κοίτα, του. εγώ δεν θέλω να. Αν γίνει αυτό, θα χαλάσουν το franchise του The Batman. Γιατί Ναι. ρε φίλε. Και το DC που θα χαλάσει κάποιο. Ναι, αλλά Ρε φίλε, κατά κύριο η λόγο Μετρόπολης τον είναι 300 χιλιόμετρα μακριά από την Gotham. Θα νομίζω ότι Πέρα από δεν αυτό- μπορεί να κάνει ένα. Και να πάει εκεί Πέρα πέρα. από αυτό. Δεν πιστεύω ότι μπορούν ούτε να ενώσουν αυτές τις αισθητικές. Έχουν αρχικά διαφορετική Αυτό είναι το μόνο κινηματογραφία. πρόβλημα εδώ πέρα. είναι τεράστιο. Διαφορετικό. Κινηματογραφία θα βγει φαρμακοπαίδιο. horror ταινία του Clayface στο ίδιο σύμπαν, οπότε δεν ξέρω αν Στο παίζει ίδιο ρόλο. σύμπαν. Το horror movie του Clayface είναι στο DCU. Όντως. Ναι. Μαλάκα. Εντάξει, κοίτα, περίμενα να είναι διαφορετική ταινία, να σου πω τη μεγάλη μου αλήθεια. Α, Είδα και- πράγματα τα οποία δεν τα περίμενα σίγουρα. Ήτανε, ρε παιδί μου, Ωραία, να σου περιγράψω με μια πρόταση ποιο ήταν το πρόβλημά μου. Μμμ. Γινόντουσαν πάρα πολλά πράγματα μέσα σε μια ταινία. Αυτό δεν μου αρέσει και στις καινούριες ταινίες της Marvel. Ας πούμε τώρα βγαίνει το. Πες μου μια ταινία. Ποιο βγαίνει τη Marvel τώρα. Ρε παιδί μου, το Eternals, ας πούμε. Πες μια. Όχι, θα σου πω. Όλοι χειρότερο. αυτοί οι Θα σου πω καινούργιοι χειρότερο. χαρακτήρες. Quantumania. Ναι, Το υπέρτα γίνονται το τόσα παράδειγμα. πράγματα. Είναι και πολύ accurate γιατί είναι σε ένα κβαντοσύμπαν και τα δύο. Μαλάκα, να σου πω κάτι. Από τότε που Το Quantumania θεωρώ ότι δεν θα δώσω κακό αν ο Kang παρέμενε κακό. Ναι, Και εξηγώ, γιατί τώρα ο Kang είναι ένας κακός ενωμένος με τους Avengers. Είναι ένας τυπάς που σκέψου κάνανε ολόκληρο Lego game που ενωμένοι villain. ναι. Καλά, εντάξει, αυτό δεν έχει. Όχι, έχει, Όχι, γιατί έχει. είναι, ο τυπάς έχει τεχνολογία που ξεπερνάει τον Iron Man γιατί είναι πάρα πολλά χρόνια μπροστά. Επίσης εκεί πίσω βρίσκονται τόσους Avengers που βγάζουν Από ένα. άλλα σύμπαντα. Ναι, που Ναι, Ναι, βγάζουν. αλλά αυτός δεν είναι. Νομίζω το Ναι. έχουν κάνει confirm ότι αυτός δεν είναι τελικά ο Κάγκο. Ναι, το ξέρω γιατί. Αφού υπάρχουν άπειροι. Ναι, Kang. ήταν άπειρο. Οπότε Αλλά το δεν είναι να αυτός που ξεκίνησε το πόλεμο για τον Ναι, οποίο μας ναι, μιλάει ναι. για αυτό Αυτός το είναι λόγο. ένας από τους χαμένους. Το πολλούς. θέμα είναι ότι να πεθάνει ένας Kang δεν είναι θέμα. Αλλά εφόσον κάναν scrap την ιδέα του Kang, ο Kang πέθανε από κάτι μυρμήγκια, ρε μαλάκα. Αυτό είναι η μεγαλύτερη Έφαγε μαλακία. outsmart με Καλά, μυρμήγκια. γενικότερα το Quantumania σαν ταινία δεν μ' άρεσε. Μαλάκα ήταν ακραία για τον Μπούτσο. Ναι, Το δεν μ' είχα άρεσε. δει στο Disney Plus εγώ. Ω, μαλάκα, εγώ τη μίσησα την ταινία. Το δες στο σινεμά εσύ. Όχι, σιγά μην πήγαμε Α. ρε μαλάκα για το Ant-Man 3. Το Ant-Man 2 εντωμεταξύ, πόσο για τον Μπούτσο ήταν. Το Τώρα 2, μας- ποιο ήταν. Το 2. Μαλάκα. Α, με το φάντασμα. Πολύ βάρτος κακός. Ποιο? Δεν το θυμάμαι καν. το Τι φαντασμα. Ρε, αυτή που Μπομπαλιάκα. είχε στους Thunderbolts. Είχε ωραία κομικά στοιχεία. Μ' άρεσε, ξέρω εγώ. Δεν τη θυμάμαι καν. Ρε, αυτή που αλλάζει και κάνει teleport, αυτό δεν κάνει. Ναι. Κάτσε να ξαναψάξω. Περνάει μέσα από τείχους φάση. Ναι. Μαλάκα. ήταν- Αυτή η μαλάκα σκότωσε την. Taskmaster. Ναι, Καλά γάμισε. έκανε, γάμο τη μάνα της. Άσο διάλο. Μαλάκα, παίρνεις ένα χαρακτήρα που το όλο του concept είναι ένας, αυτή, ναι. είναι ένας άντρας, καλά δεν μοιάζει στο δεν μοιάζει στο gender bend. Είναι ένας τυπάς που έχει. Είναι ένας άντρας που έχει φωτογραφική μνήμη και αντιγράφει τις κινήσεις. Και τον έκανες ένα κορίτσι που έχει πέσει θύμα βόμβας και την έχει κάνει brainwash και βλέπει βίντεο του τώρα αλλά από Ινδούς να κάνουν τις κινήσεις των άλλων και να τα Στο αντιγράφει. μεταξύ, στην ταινία έχει σχέση άμεση με το κόκκινο δωμάτιο, όπως λέγεται. Ναι, τώρα Το Red Room. Δεν Ε, ήταν έτσι, ρε μαλάκα. μαλακαολόγοι είναι σαν αυτό το διάλογο. στα κόμιξ έχει σχέση με αυτό. Ο Taskmaster καθόλου. Mercenary είναι. Ναι, ρε, εσύ είναι απλά ένας πολύ Ε, πολύ του Αντιγράφει όλες τις κινήσεις όλων και δείχνει ξέρω εγώ πόσο σπασμένος είναι ο Moon Knight του Deadpool γιατί φοβάται να τους πολεμήσει. Γιατί... Και ο Captain America. Όχι, δεν τον νοιάζει. Τον έχει νικήσει. Ναι, όχι, ο Moon Knight και ο Deadpool είναι οι τυπάδες επειδή έχουν αθανασία. Ο Moon Knight του σκάσε ένα αεροπλάνο στη μούρη του Taskmaster γιατί τον νίκησε μια φορά και θύμωσε ο Moon Knight και λέει εντάξει, γάμο ότι. Κοίτανε, είναι σε Το απόλυτο crash out. σε Ποια προσωπικότητα ήταν.
Ποιος ήταν Ο ο οποίος ήταν ο Μάρκ. τρίτος. Όχι, νομίζω ήταν ο Μάρκ. Ο δεύτερος. Ναι. Δεν πολύ παίζουν τις προσωπικότητες του Moon Knight Στα κόμικς. στα κόμικ, το κάνουν να φαίνεται σαν να είναι. Το MCU το κάνει ξεκάθαρο ότι είναι προσωπικότητες. Ναι. Στα κόμικ το παίζουν σαν να έχει σχιζοφρένεια. Δεν ξέρουμε αν ισχύει η προσωπικότητα. Το παίζουν πιο goofy. Γαμάει Γιατί στα κόμικ, όταν αλλάζει προσωπικότητα, δεν αλλάζει στολή. Ναι. Αλλάζει στολή για να δει τον Mr. Knight, πρέπει ότι πας να πάει να αλλάξει στολή. Ναι. Ενώ Στην MCU. ταινία γίνεται με κουστούμι, ναι. Και γαμάει αυτό που αλλάζει έτσι, μου αρέσει πιο πολύ. Και του κάνει ένα αεροπλάνο στην πολυκατοικία επειδή. Γάμισέ τα. Εντάξει, αυτό για το Superman που λέτε. Ναι. Για μένα ήταν ένα 7 στα 10. Εμένα Σεβαστό. ένα πολύ άμα το 8,5 στα 10. Ναι. Γιατί η μουσική αυτή τη ταινία. Η μουσική ήταν ωραία, Μαλάκα. η αισθητική ήταν ωραία, Κάποια ο πλάνα, Superman κάποια ήταν πράγματα. ωραίος. Το δε. Ξέρετε τι πιστεύω επίσης. Τι? Sorry, Ναι, ο και Lex λέγε. Luthor θα μπορούσε να τον είχαν κάνει cast καλύτερα. Να είναι πιο Γέρος. divis. Όχι πιο γέρος, πιο divis γενικότερα. Μμμ. Ήταν Εμένα μ' άρεσε. πολύ hater. Ήταν τέρμα hater. Ναι, ήταν περισσότερο hater από ότι κακοποιός. Έχει και ζητά λίγη για την καινούργια ταινία Superman. Ξεκίνησε κιόλας. Όχι, έχει ανεβάσει. Ναι, έχει ξεκινήσει. Έχει ανεβάσει ο Snyder 3 fanart που είναι ο Luthor με την πανοπλία του, με το Superman. Αυτό ήθελα να δω στην πρώτη. Και επίσης έχει ανεβάσει το script. Και στην εικόνα έχει έναν άνθρωπο κομμένο στη μέση να φαίνεται ο εγκέφαλος. Και πολλοί λένε ότι θα είναι ο Brainiac ο κακός. Ο Bane. Ο Brainiac ο κακός. Ω, μαλάκα. Και στα concept art που έχει ανεβάσει, που είναι με το Power Armor Luthor, είναι με το Superman. Οπότε θα είναι μαζί αυτή η δύο, Ναι. είναι του Brainiac μάλλον. Και αυτό θα ήθελα να το δω γιατί έχει γίνει και σε animated ταινία. Εσύ Ναι. ποιο θα έκανες cast για Brainiac? Δεν ξέρω, δεν το έχω πολύ σκεφτεί αυτό. Εγώ επειδή το σκεφτόμουν πολύ, ο James Gunn είχε κάνει hire έναν τυπά που έκανε τον High Evolutionary στο Guardians 3. Μαλάκα αυτός Αυτός θα πήγαινε πολύ καλά για Brainiac. Ναι. Αν και ο High Evolutionary ήταν πολύ όχι rage, ήταν πολύ μιάγγιχτος και θύμωνε πολύ. Μαλάκα, Ο Brainiac είναι ανέκφραστος. Ο οπότε High δεν ξέρω. Evolution ήταν πολύ γαμάτος κακός. Αν και τον έκανε σε design πολύ butcher από το Ο High concept. Evolution γενικά στο Guardians of the Galaxy 3 δεν είναι έτσι. Στα comics δεν είναι έτσι. Ναι, μοιάζει με τον Gang. Είναι ένα primordial on. Ναι, ο High Evolutionary και ο Gang είναι εχθροί στα comics. Κάπου τέτοιο. Ναι, Είναι... είναι τόσο μεγάλο level δύναμη. Ενώ ο Αν High και- Evolution ήταν απλά ένας βαρώνος. Μ' άρεσε πώς τον έκανε ο Gang, δεν ξέρω. Μαλάκα και γαμώ τα dialogues εδώ μεταξύ. Μου τις πάει λίγο το πώς κάνουν κάποια adaptation butcher στις ταινίες και το πώς κάνουν. Θυμάμαι αυτό που μου λέγει για τις στολές που είναι όλα nano machines πλέον. Ναι, μαλάκα, γάμισε. Αυτό μου σπάει τα αρχίδια. Εμένα Λέγαμε, ναι, ξέρεις ναι. τι λέμε, ότι πλέον οι στολές είναι μόνο ναι, και ναι, πάει. ναι, ναι. Όχι, μαλάκα να φορείς το κράνος σου. Ναι, γάμο, αυτό σπίτι το μου. κάνουν. Και ακόμα και το Spider-Man δηλαδή. Ναι, στο- αυτό το κάνουν. Ναι, ρε, γιατί, μαλάκα. γιατί δεν ξέρουν τι θα κάνουν. Δηλαδή δεν ξέρουν αν ο χαρακτήρας θα φοράει ή όχι το κράνος μέχρι το τέλος της ταινίας. Μου σπάει τα αρχίδια αυτό. Ε, Επίσης μου σπάει τα αρχίδια όταν άλλος έχει ένα πολύ γαμάτο κράνος και δεν το φοράει. Νομίζω όλα αυτό φοβόντουσαν πάρα πολύ για το Doomsday. Αλλά νομίζω ότι δεν θα γίνει έτσι. Θα φοράει το κράνος στο Είδα Doom. και το Fantastic Four. Δεν είναι. Εγώ δεν την έχω δει. θα Περιμένω δω. να μπει στο πλάσιο εγώ, δεν είχα πάνω το δω. Ήταν εντάξει. Ήταν καλίτσικη. Δεν ήταν γαμάτο. Κοίτα, όταν σκέφτομαι Mr. Fantastic, ποτέ δεν θα σκεφτόμουν ναι, Πέτρο Πέτρο Πασκάλ. Πασκάλ, να βάλω αυτόν. Δεν με νοιάζει το cast. Από Fantastic δεν μ' άρεσε και πολύ στην ταινία. Εντάξει, ναι, δεν Μ' άρεσε ξέρω. ως- μ' άρεσε ως. Δεν μ' άρεσε το Μ' άρεσε design. ως Doctor, δεν μ' άρεσε ως super hero. Δεν μ' άρεσε το design του Human Torch σαν φωτιά και επίσης δεν μ' άρεσε η στολή του κάπως. Ο Human Torch κουβαλάει στην ταινία, γαμάει πάρα πολύ. Ναι, δεν ξέρω, δεν μ' άρεσε. Θα το δεις, θα το δεις. Δεν μ' άρεσε ότι έχουν pullovers. Δεν έχω θέμα τόσο. Καλά, Lovers. Είσαι έχουν. pullover. Όχι, ζιβάγκο είναι. Ναι, Ναι, ναι. ρε. Δεν με χαλάει τόσο. Είχα δει κάτι κλιπάκια του Human Torch. Δεν έχουν κάνει. Ήθελα κάτι πιο πολύ στο κεφάλι, κάτι πιο φωτιά εδώ, δεν ξέρω πώς να το πω. Εντάξει, ναι. Αλλά- Καλά, αυτά είναι Nitpicks, λεπτομέρειες ναι, ναι, ναι. για. αλλά ο Human Torch Τις χαρακτήρας γαμάει σε αυτή την ταινία. Εν τω μεταξύ, τώρα που μιλάμε για Marvel, θέλω να αναφέρω πόσο κόλος ήταν το Secret Invasion τη σειρά. Το plot twist. Όχι, όλο. Λοιπόν, ανέφερα τις προάλλες το Earth Mightiest Εγώ το έχω Heroes. δει. Είχα δει κάποιες προάλλες. φορές. Πριν, κάτι το Mightiest Heroes που τη σειρά. Είναι 2 σεζόν, ωραία. Η πρώτη σεζόν κάνει όλο build up το Loki, το κατρικό κακό, και στη δεύτερη έχει το Secret Invasion plotline. Και μια σειρά το 2003 κατάφερε μέσα σε 8 επεισόδια μισά ώρα να κάνει καλύτερα τα πάντα από μια σειρά που πρέπει να είναι στο Disney Plus για να την πληρώσει να τη δεις ρε μαλάκα. Δηλαδή,
Μια στα Disney Κάτσε, Aegis. ποια σειρά ήταν μισή ώρα αυτό το επεισόδιο? Το Earth Mightiest Heroes. Τόσο μικρή είναι. Είναι animated Avengers. Περίπου όταν πρωτοξεκίνησε το MCU. Οπότε ήταν πολύ. Να κάνεις hype από τους Avengers. Γιατί σκέψου ότι στο Earth Mightiest Heroes ο Iron Man είναι ο αρχηγός των Avengers. Τελεία. Αυτός τα λέει όλα. Makes sense. Και εν τω μεταξύ και πέρα έχουν πολύ creativity. Υπάρχει ένα επεισόδιο με τον Doom, με τον Iron Fist, τον Luke Cage. Ο Iron Fist είναι τόσο ξεχασμένος, μαλάκα. Ο Iron Fist είχε ένα appearance εκεί. Είχε το καλύτερο appearance animated που ήταν στη σειρά του Spider-Man με τον. Ναι, στο Spectacular. Ναι. Spectacular. Όχι Spectacular, Ultimate. το Amazing. Ultimate. Ναι, αυτό τέλος πάντων που ήταν ο Nathan, ο Drake εκεί πέρα. Voice actor που τον έκαναν παιδί για κάποιο λόγο, αλλά εντάξει, δεν το θέμα. Αυτό που έκανε ο Drake and Josh, ο Drake, έκανε αυτό το Spider-Man. Και μετά είχε μια σειρά στο Netflix που κανείς δεν θέλει να μιλήσει για αυτή. Ο Iron Fist. Ναι. Αυτό μαλάκα. Καλά, αυτό είναι παλιά σειρά. Φαντάζομαι μαλάκα, να σου πω κάτι γι' αυτό. Ο Chester Bennington, το Linkin Park, στα γενέθλιά του 2 χρόνια, 1 χρόνο που πεθάνει, έλεγε τα γενέθλιά μου πώς τα πέρασα. Καθόμουν στο κρεβάτι μου και έβλεπα την καινούργια Iron Fist σειρά. Είναι λίγο, ξέρεις, λίγο αστείο. Ρε φίλε, δεν είχε η καινούργια Iron Fist σειρά, μπορείς να μου πεις. Ξέρεις το ξέρεις τον Chester Bennington? Όχι. Αυτός αυτό τόνισε. Το Linkin Park. Αυτός που. Α, ναι. Γι' αυτό σου λέω, φαντάζομαι αυτός είδε τη σειρά Iron Fist. Μπορείς κάλλιστα σε αυτή τη σειρά να την πεις ξανανθός που παίζει καράτε. Δεν θα άλλαζε τίποτα. Ναι, μαλάκα, γάμισε τα. Δεν έχει τη στολή, δεν έχει το. Υπερδύναμη έχει αυτό που βγάζει από το. Το Iron Fist, νομίζω το όχι. Μόνο αυτό τέλος. Σε μια σειρά που λέγεται Iron Fist και ο super heroes λέγεται Iron Fist και η δύναμή του είναι το Iron Fist. Λες να μην έχει τη δύναμη Iron Fist. Εδώ δεν έχει τη στολή, δεν έχει. Καλά, μαλάκα, αυτό είναι απέσιο. Μαλάκα, δεν ξέρω, τον έχουν ξεχασμένο. Στο Marvel Rivals έχουν βάλει τον καινούριο, έχουν βάλει τον Legacy. Σου πάει τα αρχίδια στο Marvel. Δεν έχουν το original design. Έχω design. να παίξω Marvel Rivals ένα χρόνο. Έχω να παίξω από τη δεύτερη σεζόν. Χάμισε. Και είμαι στην πέμπτη, ποια είναι, τέταρτη. Μαλάκα. Δεν Δεν το ανοίγω ξανά το Marvel. Ούτε εγώ, το κάνω update και κάνω παίρνει χώρο. Να το διαγράψω να σου πω την αλήθεια. Ποιο ρε. Το Marvel Rivals. Το Gunner Game. Α, πω. Μαλάκα, γάμισε τα πράγματα. Ήταν τόσο καλό. Ακόμα είναι Είναι καλό, πολύ απλά. φαν, απλά σπάνε τα αρχίδια μερικοί. Είναι φαν, απλά δεν είμαι του hero shooter genre εγώ. Όχι, εμένα μου αρέσει. Αλλά υπάρχουν χαρακτηρισμένοι χαρακτήρες που μου σπάνε τα αρχίδια. Και εγώ παίζω Adam Warlock. Ο οποίος είναι στην πέρσι από το Overwatch. Παίζω support, healer. Δηλαδή μου σπάνε τα αρχίδια, ρε μαλάκα. Εγώ παίζα πολύ Loki, είχε πολύ φαν Loki. Α, μια σειρά Loki. Ναι. Όχι. Σειρά. Ναι, Η σειρά ήταν υπέροχη. γαμάτι. Η σειρά ήταν γαμάτη. Για μένα είναι το καλύτερο project μετά το Endgame. Και το λέω, το πιστεύω αυτό. Ναι, το καλύτερο. Ή αυτό ή το τρίτο υπέροχο. Ναι, αυτό θα έλεγα εγώ. Όχι, το Loki ήταν το πρώτο Και η πρώτη και η δεύτερη σεζόν. Ναι, Μαλάκα, μαλάκα. είναι επικό. Το Loki μαλάκα ήταν. Ήταν άλλο vibe, ρε. Εν τω μεταξύ στην αρχή, δεύτερη σεζόν, λέω ότι στον Μπούτσο βλέπω. Και όταν κατάλαβα τι γίνεται, μαλάκα ήταν τόσο καλή ρε μαλάκα, τόσο καλή season. Εντάξει, λογικό, αφού είχε τελειώσει όπως να είναι. Είχε τελειώσει με ωραίο τρόπο. Το cliffhanger στην πρώτη σεζόν ήταν γαμάτο. Δηλαδή ήθελες να βγει επιτόπου δεύτερη σεζόν να τη δεις, ρε. Μαλάκα, ταινία που είδα της Marvel που ήταν τόσο για τον Γκάρντο. Πες μου, δεν είμαι ο μόνος που το καταλαβαίνει αυτό. Το Doctor Strange, το Multiverse of Madness. Το δεύτερο ήταν για τον Μπούτσο. Μαλάκα, ήταν Άλλη τόσο μια για τον ταινία Μπούτσο. που γίνονται τόσα πράγματα μέσα σε Μαλάκα, μια ταινία. αυτή είναι η επιτομή του, γίνονται τόσα πράγματα Ναι. και δεν σε νοιάζει. Τι γίνεται, Γιατί το εμφανίζονται οι τι γίνεται. Illuminati. Ρε, είχε τόσους διαφορετικούς χαρακτήρες που δεν τους είχαμε δει ποτέ. Μαλάκα, Γινόντουσαν ήρθε ο πάρα Xavier. πολλά. Ρε, ναι. Πώς τον είπες ρε μαλάκα. Έτσι το λέμε στα ελληνικά. Xavier. Έτσι το λένε οι γονείς μου, ρε μαλάκα, μου έχει κολλήσει τη Α, ναι, τον Εβραίο. Ναι, μαλάκα. Ο Μαγνήτο είναι γινόντουσαν Εβραίος, ναι. πάρα- Και αυτός είναι. Πεθάνανε, Όχι. ρε, κάνανε introduce τόσους χαρακτήρες και τους σκοτώσαν μέσα στα επόμενα λεπτά, περίπου 10 φορές μέσα στην ταινία. Δηλαδή πεθάνανε τόσοι καινούργιοι Εν τω χαρακτήρες. μεταξύ, να ρωτήσω κάτι, γιατί δεν βάλαν το Reed Richards του Multiverse of Madness στο γαμμένο Fantastic Four. Γιατί πέθανε. είναι άλλο άλλο σύμπαν. universe. Είναι άλλο Εντάξει, σύμπαν. ρε μαλάκα. Επίσης δεν ήθελα τον τέτοιο για Reed Richards. Όχι, εγώ πιστεύω ότι ήταν ωραίο. Ήταν πολύ ωραίο, Ναι, ρε μαλάκα. δεν ξέρω. Τέλειο cast. Δεν ξέρω. Αλλά όχι για τις Φατσικά, αυτό το ναι. vintage Η στολή του τα απέσια. σε εκείνη τη Γάμισε. ταινία. Στο- Αυτό το μαύρο δεν μ' άρεσε. Μαύρο Ρε φίλε, οι Fantastic Four έχουν την πιο εύκολη στολή. Δεν ξέρω πώς την κάνεις μπούτσερ μαλάκα. Είναι Ένα μπλε με ένα Είχε λευκό πάνελς και- πάλι, ρε μαλάκα, είχε πολλά ή πάνελς. λευκό ή μαύρο.
Με ένα λευκό εδώ πέρα και ένα Όχι, 4. όχι μαύρο. Μαύρο εδώ. Εντάξει, Στο στο Fantastic Four μαλάκα ίσως θα μοιάζει τόσο ακραία με την Bonnie Blue και δεν μπορώ να το ξέρω, ρε μαλάκα. Μαλάκα. Και υπάρχει σκηνή. Να κάνω. Δεν είναι spoil, απλά είναι κάτι απίστευτο. Καλά, εδώ πέρα έχουμε πει μαλάκα πώς τελειώνει το Superman. Τι εννοείς? Έχουμε κάνει spoil. Όχι, για μας λέει ρε μαλάκα. Ναι, για εσάς. Σε νοιάζει. Είναι. Μισό, έχει να κάνει με. Ξέρω ότι η Sue Storm είναι έγκυος στην ταινία. Ναι, το ξέρω. Γεννάει live στην ταινία. Ναι, είναι στο plot νομίζω αυτό κιόλας. Γεννάει live και δείχνει όλη τη γέννα. Όχι κοντινά, αλλά είσαι εκεί την ώρα που η γέννα συμβαίνει. Όχι, ναι, καταλαβαίνω ότι ο Franklin Τι Richards. είναι μαλάκα μέσα στο μουνίτι. Όχι, αλλά το βλέπεις να συμβαίνει. Καταλαβαίνω ότι είναι σημαντικός χαρακτήρας ο Franklin, αλλά όχι τόσο. Ναι ρε μαλάκα, δεν άξιζε ρε μαλάκα να γεννήσει. Ήμουνα με τον πατέρα μου ρε μαλάκα στο σινεμά. Έτσι σε βγάλανε και εσένα, Ναι Ηλία. μαλάκα και ο πατέρας. Σαν τη σκηνή που γεννάει η Padme ή χειρότερο. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Πόσο πιο γιατί λεπτομέρειες πρέπει να γίνει. Μαλάκα, η σκηνή διαρκεί 5 λεπτά. 5 λεπτά μία. Καλά, και τη Padme διαρκεί 5 λεπτά. Αφού βγαίνει ο Luke. Αδερφέ, όχι. Αδερφέ, στην ταινία γίνεται ένα chase scene. Okay. Και είναι μέσα σε ένα πλοίο διαστημόπλαιο. Και ταυτόχρονα γεννάει. Και ταυτόχρονα γεννάει. Και δεν είναι spoiler να πεις εντάξει, αλλά είναι στο διάστημα και ορείται κιόλας. Αυτή η ορείται. Και γεννάει ταυτόχρονα. Και είναι και η Fantastic Four, είναι ο αδερφός της, άντρας της και ο The Thing μέσα. Και αυτός είναι ο Πέτρας. Και η Silver Surfer. Και γεννάει live. Δεν ήθελα να την ξαναδώ στην ταινία. Ξέρεις τι, είναι plot point το Franklin, αλλά εντάξει ρε μαλάκα. Εντάξει ρε μαλάκα. Εντάξει ρε μαλάκα. Και τρώω τα σκατά μου ρε μαλάκα στη φάση. δεν θέλω ρε φίλε, δεν με νοιάζει ρε μαλάκα. Κάνε πρώτα μια ταινία for starters, αφού είναι the first steps. The first steps λέγεται γιατί είναι τα first baby steps. Στο μεταξύ υποτίθεται ότι ξεκινάει η ταινία και είναι ήδη χρόνια η Fantastic Four. 1-2 χρόνια κάπου εκεί. Θα θέλατε να δείτε πάλι τα origins τους, γιατί το είδαμε και στις παλιές. Δεν είναι κάτι wow, πάνε αεροσκάφος, cosmic rays. Παθαίνουν καρκίνα. Ναι, και είναι έτσι. Επίσης, στο Fantastic Four δεν υπήρχε. Εντάξει, θα μου πεις βέβαια, είναι στο ίδιο σύμπαν με το Doomsday που θα βγει. Δεν είναι. Είναι στο ίδιο σύμπαν. Όχι, είναι τι πήγες, Fantastic Four δεν. Δεν υπάρχει ο Doom. Αυτό είναι στην Ευρώπη, ρε μαλάκα, Doom θεωρητικά. Ναι, ρε, αλλά δεν ήταν μαζί. Δεν γνωρίζονταν. Είμαι πολύ κρίσος πως όχι. Ναι, ο Reed Richards γνώριζε τον Doom. Ήταν πάντα. Αφού και ο Doom στις υπηρεσίες δυνάμεις. Το ξέρουμε πολύ καιρό. Και μάλιστα ο Doom ήταν ερωτευμένος με τη Sue Storm, αν θυμάσαι. Ο Ναμόρ είναι με τη Sue Storm ερωτευμένος. Και ο. Καλά, άσε. Μαλάκα, αυτό κόμικ είναι χρυσάφι, ρε. Δεν είναι σε όλα τα κόμικ αυτό, ρε. Υπάρχει ένα συγκεκριμένο που ο Reed Richards πυροβολάει τον Ναμόρ στο κεφάλι. Α, αυτό είναι. Όχι. Αυτό είναι χρυσάφι, μαλάκα. Δεν είναι ο Ναμόρ αυτός. Ο Ναμόρ είναι. Όχι, είναι Doombot. Ο Doom ήρθε από το μέλλον να πάρει μια φόρμουλα του Reed για να φάνει αυτός ο καλός της ιστορίας. Αλλά νομίζω ο Doom δεν παίζει ρόλο πάντα. Νομίζω ήταν στο σκάφος μαζί τους στην ταινία την παλιά που είχε καμπαρτινέα ο Doom. Που ήταν η γυναίκα μου ίσως τώρα. Ναι, αλλά ο Doom νομίζω. Ο Doom ποτέ δεν είναι απαραίτητα να είναι εκεί πέρα. Ναι, απλά. Οι δυνάμεις του Doom, η μαγεία του, τις μαθαίνει μόνος του. Μου αρέσει περισσότερο η ιδέα του Doom να τους ξέρει από πάνω. Υπάρχει όμως Λατβέρια στο Κογκρέσο. Όχι στο Κογκρέσο, στην Ευρωπαϊκή Ένωση υπάρχει Λατβέρια καρέκλα. Ναι. Σλότ. Ναι, δεν την έκανε ο Doom την κυριαρχία. Ναι, απλά υπάρχει Λατβέρια. Άρα υπάρχει αυτό το πράγμα τώρα. Ναι, ο Doom ποτέ δεν είναι. Ο Doom απλά φοράει τη μάσκα γιατί κάτι έπαθε στη μούρη, αλλά δεν είναι, ούτε αυτό είναι πάντα. Εντάξει, τώρα θυμήθηκα την Fantastic Four ταινία του 16. Ναι, γάμισε εδώ. Μαλάκα. Σε είδα την game. Ω μαλάκα. Γάμα αυτό. Γάμα το τσίζι αστείο μαλάκα. Ήταν όλο για τον Μπούζο. Καταρχάς όχι μόνο. Κοίτα, βλέπει flashback να σου πω κάτι. Τον αδελφό του τον Βάγκελ. Άκου. Όταν την έβλεπα μικρός, δεν μου έκανε τόσο. Γιατί ξέρεις, όταν είσαι μικρός, ας πούμε, ακούς τον διάλογο, δεν καταλαβαίνεις τι είναι κόρνη και τι όχι. Γιατί δεν έχεις δει πολλές ταινίες. Ναι, δεν έχεις την ερμηνεία. Γιατί ας πούμε, βλέπεις αυτό το που του λέει ξαναπες αυτό και λέει πρέπει να πεις ότι είναι φανταστικά όλα, ξέρω. Όταν είσαι μικρός, λες, α, και γαμό, ωραία, τι είπε τώρα, έδωσε το όνομα. Αλλά όταν μεγαλώνεις. Αν το πω και εγώ στους φίλους μου. Ναι, γάμισέ τα. Και όταν μεγαλώνεις. Όταν μεγαλώνεις, όλα γίνονται πιο. Και κλωτσάς την καρέκλα σου. Ναι. Αλλά
Εντάξει, ρε φίλε, ο Doom δεν μου άρεσε τόσο, αν και ήταν τρομακτικός για, ας πούμε, όταν το βλέπω μικρός και έβλεπες ότι με την τηλεπάθεια μπορεί να ανατινάξει τον εγκέφαλο του άλλου. Ο παλιός ο Doom ήταν. Ο παλιός Doom με τη Ρουσούλε που ήταν Chris Evans, Jessica Alba. Δεν μ' άρεσε ούτε αυτός. Δεν σ' άρεσε αυτός ο Doom. Μόνο το design. Παραπάνω μ' άρεσε. Και εμένα μου άρεσε. Το design ήταν ωραίο. Σ' άρεσε παραπάνω ο Doom του 16, μαλάκα, με τον Jason Richardson. Κανένας από τους δύο δεν ήταν πολύ καλά. Δεν ήταν, Ναι. ναι, αλλά μ' άρεσε παραπάνω το 16 του. Γενικά οι Fantastic Four ταινίες παλιές δεν ήταν. Δεν ξέρω αν έχουμε δει ποτέ καλό Doom. Όχι, σαν Δεν έχουμε δει. Οι σειρές πάντα το κάνουν υπέροχο. Της Lego ρε μαλάκα είναι καλύτερος ο Doom από τη. Ναι. Όχι, ό,τι animated σειρά υπάρχει με τον Doom, ο Doom είναι peak. Δεν έχω δει κάποια. Είναι τα δύο Avengers που έχουν βγει. Πες να είναι και σε ένα Spider-Man. Είναι και στο... Ναι. Εκεί είναι ωραίο το Αυτό, τέτοιο. εκεί πέρα. Είναι και σε ένα game στο PSP ο Doom κακός, που έχει πλάκα, αλλά είναι πολύ παιδικό. Κοίτα ρε φίλε, για live action όντως δεν τον έχουμε δει καθόλου. Ας πούμε, ρε φίλε, στις δύο παλιές ταινίες του Fantastic Four είναι τρελό μονόπανο ότι πας. Πάντα είναι με αρχή το Doom. Ναι, Είναι, όχι, είναι χέστης μαλάκα, Ναι. δεν είναι, ας πούμε, στο καινούριο στο 16 το Fantastic Four είναι όντως τρομακτικός ρε φίλε. Αλλά Αυτό. δεν είναι Το Doom. design δεν μ' αρέσει. Δεν νιώθω ότι είναι ο Doom σε αυτό ρε φίλε. Εγώ το νιώθω, απλά τον κάνουν λίγο πολύ υπερφυσικό μαλακίες. Ναι, κάτι που δεν ισχύει τόσο. Εντάξει. Σαν design σίγουρα δεν μου αρέσει, σαν χαρακτήρας, οκ. Τον προτιμώ από τον παλιό Doom. Ναι, μαλάκα, είναι ακραία απέσιο design, μαλάκα, το που το βλέπουμε. Είναι για Ναι. το μπούτσο. Ναι ρε, είναι Πώς απέσιο. είναι Ναι. έτσι, ρε Αλλά είναι μαλάκα. τρομακτικός. οκ. Έχει, Ναι, αλλά εντάξει, δεν πρέπει. Ο Doom δεν είναι horror κακός, ο Doom είναι... Ναι ρε φίλε, αλλά όταν ας πούμε και ο Thanos που δεν είναι horror κακός, σε τρομάζει κάπως. Ναι, ρε φίλε. Όσο απλά- μεγαλώνεις όχι τόσο. Ναι, αλλά φίλε, ήταν τελείως accurate. Άλλη μαλακία. Μου την έσπασε και πάντα μου την έσπαγε στο Infinity War που με το παίρνει το. Βγάζει πανοπλία. Βγάζει την πανοπλία. Γαμώ την- Γαμώ το σπίτι σου! πότε, σταμάτα να έχεις αφού- φανέλα, ρε Όχι μαλάκα. ρε, αφού την πανοπλία την Στο είχε στην Endgame. πρώτη σκηνή. Ναι, τη βγάζει. Όχι στο Endgame, στην Infinity War. Στο Infinity War τη βγάζει. Ναι, τη βγάζει. Την είχε όταν πολέμησε με τον Hulk, μετά δεν την έχει στην υπόλοιπη ταινία. Ναι, Αυτό αλλά λέω, εκεί βγάζει. αυτό. Εντάξει. Δηλαδή γαμώ το σπίτι σου. Ναι, ρε οκ, φίλε. έχεις το Infinity Gauntlet που είναι το αντίστοιχο, αλλά ρε μπρο δεν σε χαλάει να έχουμε το κράνος. Ναι, ρε, μα, δηλαδή, γαμάει η πανοπλία σου. ρε φίλε. Εντάξει, εμένα δεν με Τουλάχιστον χάλασε. χορτάσει με την πανοπλία του στο Endgame. Τον είδαμε στο. Ναι, αυτό τον είδαμε στο Endgame. Ναι. Ναι, Δεν με ισχύει. χάλασε τόσο. Εν τω μεταξύ να πούμε. Αφού ήταν μετά σαν ιεραπόστολος ρε μαλάκα, είχε ταξιδέψει στο μισό σύμπαν Ναι, και ναι. έψαχνε Τη τα πετράδια. στιγμή που μπαίνει το time travel σε ένα franchise, είναι η στιγμή που όλα τα όνειρα πάνε να πεθάνουν, μαλάκα. Δεν αντέχω άλλο το time travel. Να πάνε Στο να... Endgame το κάνανε πολύ καλά. Στο Endgame ήταν η μόνη καλή φορά που το κάνει η Marvel. Και ποτέ Καλά, δεν το ξανά. είχαν. Ναι, δεν το έχουμε πολύ. ξανά. Ναι, αλλά δεν το ξανά. Ξέρεις τι πιστεύω εγώ. Τη στιγμή που αναμειγνύουν παραπάνω από ένα σύμπαν σε κάποιο franchise, χαλάει. Ναι, μαλάκα. Πρέπει να το το κάνεις multiverse μου σωστά. σπάει τα αρχίδια. Το multiverse και εμένα μου σφαίρες. Πρέπει να το κάνεις σωστά, αλλιώς δεν Το βγαίνει. καλύτερο ήταν το Phineas Είναι πολύ και δύσκολο. Ferb το καλύτερο από όλους. Ισχύει. Με το κακό του φίλε. Ναι. Εντάξει, στη Marvel δεν μ' αρέσει ας πούμε. Τώρα αυτό ας πούμε. Ένα παράδειγμα που κάναμε πριν, το Multiverse of Madness. Μαλάκα. Και το Μπούτσο ήταν. Μαλάκα. Δεν μ' άρεσε. Ήτανε πολύ ωραία, όχι αισθητικά. Αυτή που εμφανίζεται στο τέλος στο μεταξύ, ποια είναι? Είναι στα κόμιξ είναι η μελλοντική του κοπέλα. Όχι το μέλλον κοπέλα, είναι αυτή που τα φτιάχνει μετά. Α, ναι, μαλάκα. Που ανοίγει τρίτο μάτι και είναι σαν φίλτρο στο Instagram. Ναι. Ρε, αυτή η ταινία. Σαν φίλτρος. Ρε, όντως είναι μαλακά. Είχε ωραίες ιδέες. Η μόνη καλή σκηνή, πιστεύω εγώ, είναι η σκηνή που πολεμάνε με μουσική, οι δύο Strange. Ήταν καλή, Ήταν αλλά. πολύ ωραία σκηνή. Ήταν τόσο. Απλά ήταν δεν είχε τόσο λόγο να υπάρχει. αδιάφορη Ναι, άσπουλη που σκηνή, την ναι. έχω ξεχάσει. Ήταν πολύ ωραία σκηνή. Αλλά δεν είχε λόγο να υπάρχει. Δεν τη θυμάμαι. Δεν είχε κανένα λόγο να υπάρχει. Ρε φίλε, Γενικά η ήταν ταινία δεν τόσο είχε. για τον Μπούτσι η ταινία που πεθαίνει στο τέλος και Wonder. Καλά Ναι, έκανε μαλακά. νομίζω. Δεν ήθελα άλλο να υπάρχει. Κοίτα, ναι, όντως. Μου έχει σπάσει λίγο τα αρχίδια αυτή, αλλά. Υπάρχει ένα γαμάτο βίντεο στο YouTube που δείχνει πως κάποιος θα έκανε το MCU αν είχαν τα αντίθετα rights. Ότι ας πούμε δεν είχαν τους Avengers και ήταν τόσο γαμάτο. Εγώ πιστεύω ότι καλά κάνανε γενικότερα. Δηλαδή πάλι καλά που δεν είχαν όλα τα δικαιώματα και για τους X-Men και για τους Fantastic Four. Θα είχαν κάνει κόλληση. Ναι, θα τα είχαν κάνει. Δηλαδή, επειδή. Τα και- έκανα να βατίδι σου πω σε και ψάχνω, κάτι ρε άλλο. μουνί. Επειδή μέχρι τότε είχαμε δει ταινίες μόνο των X-Men και των Δηλαδή μέχρι το 8 που βγήκε το Iron Man, Σε είχαμε δει X-Men. τόσες ταινίες από X-Men και τόσες ταινίες από Fantastic Four.
Χαίρομαι που βγάλανε επιτέλους τους Avengers και ασχοληθήκαν μόνο με τους Avengers. Ας πούμε τώρα, μετά το Endgame, που βλέπεις ότι προσπαθούν να ασχοληθούν και με τους Fantastic Four, προσπαθούν να ασχοληθούν και με τους X-Men, προσπαθούν ταυτόχρονα με τους Avengers, με ό,τι άλλη μικροομάδα υπάρχει στο multiverse και βλέπεις που το πάνε, θέλουν να τους ενώσουν όλους μαζί. Δεν βγαίνει. Δηλαδή καλύτερα να έχει κάτι μικρό και καλό παρά κάτι μεγάλο και για τον Μπούτσο. Τώρα ξέρω που το κόβουμε τώρα εδώ πέρα, αλλά επειδή θα φάω ξύλο, πρέπει να το κάνουμε rap. Τι έχεις μάθημα. 3 είναι 2, πρέπει να πάω εκεί πέρα θα με βρίζουν. Αν να κάνουμε λίγο rap και κάνουμε κι άλλο επεισόδιο από αυτό, αν χρειαστεί. Δεν έχει θέμα εσύ. Μπορεί να ξανάρθουμε. Ναι, ρε, αυτό. Γιατί με τρέχει χρόνο. Πώς θα το κλείσουμε. Πώς θα το κλείσουμε? Με το τι ρευλιάζουμε. Ναι. Θα συμμετέχεις κι εσύ? Μπορεί, ναι. Ωραία, 1, 2, 3.